Yeah, buddy. Lightweight. Γεια σας. Γεια σας σε ακόμα ένα επεισόδιο Greek Bodybuilding Podcast. Κώστας πίσω από τα deck. Καλησπέρα, παιδιά. Ο φαρμακωτός της καρδιάς σας. Συνέχεια συστήνω εσένα, λες και είσαι καλεσμένος. Τι λέει εδώ? Μαλάκα μου βγάλε καινούργιο τέτοιο πάνω που λέει The meeting is recording. Δεν ξέρω τι έβγαζε. Μου το έβγαζε πάντα εμένα. Δεν ξέρω τι λέω. Λοιπόν. Θες να αποκαλύψεις ποιος είναι ο επόμενος καλεσμένος του podcast, μάλλον? Μπορεί και να μην είναι. Όχι, δεν λέμε τίποτα. Άστο. Ωραία. Γράψτε στα σχόλια ποιος πιστεύετε ότι μπορεί να είναι επόμενος καλεσμένος. Ναι. Ποιον θα θέλατε να δείτε σαν καλεσμένο, δεν μας έχετε γράψει ακόμα. Ναι. Μην πείτε κάτι πολύ basic. Σκεφτείτε και πιο ψαγμένα. Ναι, μην πείτε Γιαννέλης, Σταυρουλάκης, το ένα το άλλο. Αυτοί έχουν κάνει 50.000 βίντεο. Μπορείτε να τα δείτε και από τους άλλους που έχουν κάνει. Εντάξει, εμείς θα ρωτήσουμε διαφορετικές ερωτήσεις. Όχι. Εντάξει, νομίζω ότι είναι πολύ open κάποιοι άνθρωποι. Και δεν μπορείς να τους ρωτήσεις πολλά πράγματα. Αλλά σήμερα πάλι δεν θα απαντήσουμε ερωτήσεις από το κοινό. Ναι, μας έχετε στείλει κάποια θεματάκια σε ένα Q&A που έκανα στο Insta. Εντάξει, θα τα δούμε. Πώς πάει η προπόνηση? Η δικιά μου. Ναι. Είμαι σε anti-volume μετά από πολλές εβδομάδες και κατάλαβα πόσο πολύ το χρειαζόμουν, γιατί ήμουν υποτονικός στην καθημερινότητά μου, ρε φίλε. Σαν να είχα πάθει υπερκόπωση, αλλά δεν το καταλάβαινα όταν ήμουν μέσα. Πόσες εβδομάδες είχες? Που ένιωθα έτσι. Ναι. Μπορεί πάνω από 10 μέρες σίγουρα. Τώρα που το σκέφτομαι. Όχι, πόσες εβδομάδες που έκανες προπόνηση στα όρια σου και δεν έχεις κάνει τη volume? Αρκετές, δεν ξέρω, πάνω από 12. Μπορεί και παραπάνω. Ρε μαλάκα, πολλές. Ναι, ισχύει. Εντάξει, είχαν γίνει κάποιες αλλαγές, είχα πάρει κάποια off day. Ίσως. Και ο Μίκαελ σου είπε δεν κάνεις τη volume καθόλου 12 εβδομάδες. Εντάξει, ίσως και εγώ προσπαθώ να μην κάνω τη volume. Νιώθω ότι πάντα μπορώ κάτι παραπάνω. Αλλά άμα βλέπεις και την πρόοδο να ανεβαίνει και νιώθεις και καλά. Γιατί όταν είσαι μέσα στη φάση της κόπωσης, δεν το νιώθεις. Κατάλαβες τι λέω. Μπορεί να ρίχνουν να ανεβαίνουν σε γυμναστήριο επειδή πηγαίνουμε γιατί περνάμε καλά. Νιώθεις πάλι έχεις motivation να πας. Μπορεί να μειώνεται λίγο στα πόδια που είναι βαριές μέρες. Φίλε, εγώ δεν έχω σε κάθε session motivation. Δηλαδή σήμερα που πήγα ήμουνα εντάξει, λίγο off. Γιατί χθες είχα πολύ μεγάλη προπόνηση και σήμερα ήταν off. Από πλευράς είχα light πάγκο. Άρα βαριώσουν επειδή δεν έχεις πολύ ένταση στον πάγκο. Δεν ήπια και πολύ καφεΐνη. Εντάξει, αυτό το ρυθμίζω αναλόγως του προπόνηση θα έχω. Αλλά δεν είχα πολλά κιλά στον πάγκο. Είχα κάτι 5 εύκολες και μετά είχα upper. Λίγο πλάτη, λίγο πλάγιους, λίγο τρικέφαλα και έφυγα. Αλλά δεν μπορώ συνέχεια αυτό. Το κακό με το powerlifting είναι αυτό με το κεντρικό νευρικό σύστημα. Τι? Ναι, αλλά σ' άκουσα. Είχες μια μικρή παύση, αλλά σ' άκουσα. Το κακό είναι το κεντρικό νευρικό σύστημά σου είναι fried κάποιες μέρες. Τώρα πάλι θα πιάσουμε αυτή τη συζήτηση. Δεν άμα το είχαμε πιάσει live ή προσωπικά. Αλλά το κεντρικό νευρικό σύστημά σου το ρυθμίζει αρκετά καλά. Δεν έχει τόσα βαριά στην αποτυχία κάθε εβδομάδα. Ναι, απλά είναι πάνω από ένα φορτίο σε. Εγώ πιστεύω το bodybuilding είναι πιο κουραστικό στο κεντρικό νευρικό σύστημα. Γιατί είναι στην αποτυχία, στην τζίτα. Αυτό που με πείραζε εμένα είναι πολλές. Δηλαδή τώρα κάτσε κάνε SBD. Ναι. Με πολύ βαριά κιλά. Δηλαδή για να μπει στο κάθε set πρέπει το μυαλό σου να είναι εκεί. Και βαριά τα κιλά και κουράζουν όντως το νευρικό σύστημα. Βέβαια είσαι RP8. Ναι, είναι όντως μετά από κάποια κιλά κουράζουμε πολύ. Μετά από κάποια κιλά. Αλλά εντάξει, δεν με νοιάζει γιατί τώρα χαμηλώνω προπόνηση από τα υπόλοιπα και μένω στα βασικά, στα βασικά σετ. Δηλαδή ρίχνω και τα back Κώστα, εσύ που είσαι ένα υβρίδιο, έχεις παραπάνω. Μπράβο. Αυτό έλεγα χθες στα παιδιά στο γυμναστήριο. Σου λέω εγώ είμαι υβριδικός αθλητής. Ένας ξέρεις τι μου είπε χθες στο γυμναστήριο? Ένα παιδάκι το οποίο μας παρακολουθεί. Μου λέει
Μελλοντική επαγγελματία αθλητή, κάτι τέτοιο με λέει. Και του λέω δεν είναι στους στόχους μου να γίνω επαγγελματίας. Στους στόχους μου είναι να κάνω όσο πιο πολλά χρόνια μπορώ την προπόνηση που θέλω. Ένα παππού στον Πειραιά που του λένε παγκόσμιο. Ναι, είναι κάποια πράγματα τα οποία... Κοίτα, εγώ βάζω πρώτα τώρα έτσι όπως τα βλέπω τα πράγματα, το πρώτο πράγμα που βάζω είναι να μπορώ να κάνω προπόνηση και πρόοδο μες στην προπόνηση για όσο πιο πολύ χρονικό διάστημα μπορώ. Αυτό με νοιάζει. Σαν ευρετικός αθλητής που είσαι, κάνεις παραπάνω ασκήσεις που δεν είναι στα βασικά lifts σε σχέση με έναν powerlifter καθαρό? Ναι. Ίσως αυτό σε κουράζει στο νευρικό σύστημα. Όχι, αλλά δεν τα κάνω στην αποτυχία. Είναι RIR 2-3 περίπου τα υπόλοιπα. Ναι. Μη σου πω και RIR 5 κάποια. Θεωρείς ότι σε κάνει να μένεις πίσω στο powerlifting? Όχι. Στο bodybuilding λες? Στο powerlifting τώρα. Στο powerlifting τι? Ότι μήπως επειδή κάνεις παραπάνω από τους άλλους, μήπως κουράζεσαι παραπάνω? Κοίτα, όχι. Όλα σε ωφελούν. Το θέμα ξέρεις ποιο είναι? Ότι εμένα το σώμα μου έχει φτιαχτεί για να... Όχι έχει φτιαχτεί. Έχει την τάση να σηκώνει τα κιλά με κάποιο συγκεκριμένο τρόπο και να κάνει κάποιο συγκεκριμένο όγκο προπόνησης. Αυτό δεν αλλάζει από τη μία μέρα στην άλλη. Δηλαδή λες κάνω powerlifting, άρα αλλάζει όλο το πρόγραμμα προπόνησης και πηγαίνω μόνο με τα βασικά lifts. Πηγαίνει κάπως σταδιακά η μετάβαση, αναλόγως με το πόσα κιλά αυξάνεις τα βασικά lifts. Αλλά γιατί δεν θα πάθεις να κάνεις μόνο τα βασικά lifts? Θα χάσεις... Όχι, απλά δεν λειτουργεί έτσι το μυαλό σου, ρε φίλε. Έχεις συνηθίσει αυτό το προπόνηση. Ναι. Και θέλεις κάτι να σε γεμίζει κάθε φορά. Δηλαδή, άμα δεν έχεις πολλά κιλά να κάνεις για τις πρώτες ασκήσεις, δεν μπορείς και τις άλλες να τις αφήσεις και να τις κάνεις πολύ χαλαρά. Πρέπει κάπου να διοχετεύσεις την ενέργεια που έχεις για το γυμναστήριο. Δεν μπορεί όλα να τα κάνεις πολύ χαλαρά. Ναι. Κάπου θα τη βάλεις αυτή την ενέργεια. Δεν χρειάζεται να τα πηγαίνεις πέρα από την αποτυχία ή πολύ intense όλα. Αλλά πιστεύω ότι κάποια πράγματα πρέπει να τα πηγαίνεις intense. Δηλαδή εγώ όταν κάνω χέρια π.χ. μ' αρέσει να τα πηγαίνω οριακά. Ναι. Εγώ κάνω και πέρα από την αποτυχία στα χέρια. Είναι ωραίο. Κλαίω ακόμα λίγο στα χέρια. Δικέφαλα. Δεν αξίζει τώρα να κάνεις μία ακόμα. Έχουμε έναν βασικά στο γυμναστήριο, ο οποίος είναι πολύ καλός powerlifter και τον είχε βγάλει μια φορά ένας βίντεο. Όχι, δεν τον είχε βγάλει βίντεο. Έβγαζε βίντεο να κάνει squat και φαινόταν και ο άλλος από πίσω να κάνει. Ήταν σε φάση περίμενα. Στον μπάγκο αυτό το 45. Όχι. Όρθιος και πήγαινε. Έκανε αυτό. Έως εδώ. Αυτό που σου λέω. Είναι lengthy. Αυτό που σου λέω. Όχι, άκου. Ναι. Ευημικημένη θέση δικεφάλου. Αυτό. Ναι. Αυτό είχε φτάσει αποτυχία. Αποτυχία, δεν μπορούσε να σηκώσει παραπάνω τα κιλά. Και έκανε length and partials. Στα δικέφαλα. Μαλάκα, τρελό έτσι. Εν τω μεταξύ δεν το κάνω εγώ αυτό. Και πήγε και το έκανε αυτός που είναι powerlifter. Και λέω μαλάκα, γιατί το κάνεις αυτό? Πολύ too much stress στους πύχεις, οπουδήποτε που τα χρησιμοποιείς όλα αυτά τα πράγματα. Δηλαδή άμα χρησιμοποιείς το δικέφαλο σου για να σηκώσεις άρσεις, μαλάκα είναι πολύ να κάνεις fail στα δικέφαλα. Τέτοιο fail. Και τον έβλεπε στον τύπο και έκανε 10 επαναλήψεις lengthened partials. Μπορεί λόγω στον άνθρωπο να αναρρώσει σε 1-2 μέρες αρκετά καλά. Ναι, οκ. Εγώ συνήθως θέλω 2 με 3 μέρες ανάμεσα στα πολύ βαριά μου. Αλλά κοίτα, είναι που θα το πουσάρεις αυτό το πράγμα. Όταν αρχίσεις και χαλάσεις τη τεχνική και βάζεις και άλλες μυϊκές ομάδες, εγώ πιστεύω ότι πρέπει να σταματήσεις την άσκηση. Γιατί την άσκηση την κάνεις για κάποιο λόγο, έτσι. Για να προκαλέσεις κάπου υπερτροφία. Ναι. Για να προκαλέσεις ένα ελεγχόμενο damage σε ένα συγκεκριμένο σημείο του σώματός σου. Όχι
όχι να βάλεις και άλλες μυϊκές ομάδες μέσα στο παιχνίδι για να κλέψουν από αυτό το πράγμα και να σε εισαγωγικά να κάνεις damage και σε μυϊκές ομάδες τις οποίες δεν χρειάζεται να το κάνεις αυτό το πράγμα, επειδή τις χρησιμοποιείς κάθε μέρα που κάνεις προπόνηση. Ναι. Δηλαδή θεωρώ ότι είναι λίγο ηλίθιο όλο αυτό. Αλλά εντάξει, κάποιοι το κάνουν και κάποιοι νομίζουν ότι είναι κομπλέ αυτό το πράγμα, το γεγονός ότι θα φτάσει σε αποτυχία τελείως. Αλλά ρε φίλε, ποιο είναι το νόημα να το κάνεις αυτό? Δηλαδή βλέπεις κανέναν που να το κάνει και όντως να έχει τρελό αποτέλεσμα, δηλαδή να φτάσει σε τόσο ωριακή προσπάθεια που θα χαλάσει τελείως την τεχνική και θα βάλει όλο του το είναι για να σηκώσει τα κιλά? Εγώ έχω στο μυαλό μου κάποια μονομένα άτομα που έχουν ωραίο σώμα ενώ κάνουν πολύ υπερβολές στα reps τους και κάθε φορά που τους βλέπω σκέφτομαι ότι θα τραυματιστούν ή όχι. Και μια φορά, ναι, ένας, δεν θυμάμαι τι έκανε ρε γάμο. Είχε πάρει ένα, δεν ξέρω, 60 βαράκι και έκανε pullover. Ωρε μαλάκα, αυτά δεν μπορώ να τα βλέπω. Και τον βλέπω και κάνω το σταυρώνω. Γιατί λέω, περίμενα να γίνει μαλακία. Και έγινε. Μαλάκα, εγώ περιμένω σε αυτές τις ασκήσεις μήπως κοπεί κανένας τρικέφαλος. Γιατί είναι σε διάταση. Χτύπησε κάπως, δεν κατάλαβα πώς χτύπησε τον αγκώνα του και με κατηγορούσε, το μάτιασα, εγώ το χρυσόζεψα. Άρε μαλάκα, αυτά δεν μπορώ να τα βλέπω. Γιατί ξέρεις κάτι, δεν είσαι σε κάποιο μηχάνημα που το κάνεις. Το αστείο είναι ότι ζει ακόμα. Κάνει παντού υπερβολές σε όλα, σαν τίποτε μπορείς να φανταστείς. Και είναι. Αυτό δεν είναι η goalifting, ρε φίλε. Είναι ο ορισμός στην goalifting. Νομίζω ότι είναι ο ορισμός το powerlifting, δεν είναι. Με αυτό σίγουρα δεν θα έχεις διάρκεια. Και δεν κάνει καν powerlifting. Πιστεύω ότι το powerlifting, γιατί μερικοί μπορεί να βλέπουν powerlifting για να είναι ο ορισμός του goalifting. Δεν είναι, ρε φίλε. Εκτός και άμα πας στις οριακές προσπάθειες που είναι κάποιες εβδομάδες εκτός από αγώνα, που μπορεί να είναι πολύ κοντά στην αποτυχία. Στο RP10 και να είναι μονές. Μετά τα υπόλοιπα δεν είναι. Άμα παίξει κάποιο single lifting στο powerlifting, είναι σε φάση θα τραυματιστούν την επόμενη μέρα. Το ξέρει ότι θα τραυματιστεί. Γι' αυτό δεν κάνει να το κάνεις αυτό το πράγμα. Είναι απαγορευμένο να το κάνεις εκεί. Να κάνεις single lifting. Ναι, να κάνεις single lifting, να βαράς RP10 συνέχεια στο powerlifting. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται, όχι. Είναι too much. Είναι too much κάποια πράγματα. Δεν ξέρω. Αυτό που έχω δει τώρα, εγώ που κάνω προπόνηση, δεν ξέρω πόσα κιλά θα φτάσω να σηκώνω στους αγώνες. Αλλά αυτό που έχω δει είναι ότι πηγαίνει καλά έως τώρα η προετοιμασία. Δηλαδή έχω φτάσει και κάνω 230 τριπλή deadlift με μεγάλη ευκολία. Ναι. Δηλαδή έχω 2-3 ακόμα επαναλήψεις. Τώρα θυμήθηκα, άσχετο, όταν είχαμε πάει στο Οδύσσια και μέναμε μέσα που ήταν κάποιοι άλλοι bodybuilders και λέγανε ο Κώστας που σηκώνει πολλά κιλά και λέγανε όλοι πώς θα κάνεις deadlift και σε ρωτάγανε τέτοια πράγματα. Ναι, και του λέγες 240 κιλά έχω κάνει την προηγούμενη εβδομάδα και πάθαινε ένα σόκο άλλος. Ναι, αλλά είσαι famous ο Κώστας γιατί σηκώνει πολλά deadlift. Εντάξει, σαν powerlifter μπορεί να μην είναι ακραία σε σχέση με άλλους. Αλλά παίρνεις respect από τους bodybuilders. Όχι, ναι. Κοίτα φίλε, δεν είναι ακραία σε σχέση με τους άλλους, αλλά αυτό που έχω αντιληφθεί είναι ότι είναι όντως πολλά άμα τα βάλεις μαζί. Ναι, εντάξει, είσαι δεν είσαι ανταγωνιστικός κάπως στην κατηγορία που θα παίξεις. Ρε μαλάκα, είμαι ανταγωνιστικός. Αυτό εννοείται, γιατί δεν θα έπαιζα καν στο powerlifting άμα δεν ήμουν ανταγωνιστικός. Είναι και ένας αγώνας που δεν με νοιάζουν τόσο πολύ τα νούμερα, γιατί έχω αφήσει κάποιους τραυματισμούς πίσω και έχω ακόμα έναν στην πλάτη ο οποίος με ενοχλεί και τον δουλεύω πολύ μες στην προπόνηση. Δηλαδή κάνω foam rolling πριν ξεκινήσω, κάνω διατάσεις full, δυναμικές διατάσεις πριν ξεκινήσω, πολύ καλή προθέρμανση. Δηλαδή αφιερώνω κάπου στα 45 λεπτά πριν ξεκινήσω σε διατάσεις δυναμικές και τέτοια φάση, και μετά 1/4 διατάσεις αφού τελειώσω και θα πάω 2 με 3 φορές για μασάζ την εβδομάδα για να είμαι κομπλέ σχετικά με την πλάτη μου. Και αυτή την εβδομάδα είναι πιο κομπλέ από ποτέ η πλάτη. Δεν ξέρω τι γίνεται,
φορτώνω κιλά, αλλά πηγαίνει καλά αυτό το πράγμα. Δηλαδή φαίνεται ότι αναρρώνει αυτό. Και ότι καταλαβαίνει ότι υπάρχει κόπος, αλλά είναι κάπως ελεγχόμενη κόπος. Πάντα όταν παίρνεις μια βελτίωση σε έναν τραυματισμό, το παίρνεις πολύ πάνω σου. Όλοι μας. Ναι, απλά πρέπει να αντιλαμβάνεσαι ότι είναι ακόμα εκεί. Γιατί πρέπει να το πας σιγά σιγά. Τα μικρά βηματάκια δεν είναι μικρά βασικά. Είναι 10 κιλά πάνω κάθε εβδομάδα. Αλλά αυτά τα 10 κιλά πάνω κάθε εβδομάδα δεν είναι overshoot. Το overshoot, όταν ξεπεράσει κάποιο συγκεκριμένο RPE και πάει αποτυχία, εκεί σε νοιάζει. Εκεί είναι που θα αντιγαμίσεις. Δεν είναι όταν θα έχεις προετοιμαστεί σωστά, θα δεις το τελευταίο warm-up ότι είναι όλα κομπλέ και θα μπει στο top set. Εκεί είναι το θέμα. Άμα τα δεις όλα κομπλέ, είσαι κομπλέ. Δεν θα συμβεί κάτι τρελό. Άμα δεις ότι όλα είναι off, δεν θα μπεις, φίλε. Να σου πω κάτι. Μερικές φορές εγώ ξεκινάω στα hack και νιώθω λίγο το γόνατο μου περίεργα στα warm-up. Και όσο ανεβάζω κιλά, βάζω και τα ζεσταίνομαι, βάζω και τα knee sleeves, φεύγει αυτός ο πόνος. Εξαφανίζεται. Ναι, και εγώ το ίδιο κάνω. Είναι λογικό, ρε φίλε, κάποια σημεία να σε ενοχλούν. Και εγώ αυτό που κάνω τώρα είναι βάζω counter pain με καψαϊκίνη στο γόνατο, στο κάτω μέρος του τετρακεφάλου βασικά. Δεν το βάζω πάνω στο γόνατο. Και ζεσταίνεται πολύ. Και μετά σταματάει να με ενοχλεί ακαριέα. Δηλαδή δεν με ενοχλεί καθόλου. Και όταν πηγαίνει και το σλίβα πάνω και την κλείνει την περιοχή, γιατί όταν κλείσεις την counter pain και την καψαϊκίνη μαζί και δεν παίρνει καθόλου αέρα το γόνατο, είναι σαν band-aid από πάνω. Ναι, σαν ρολό κοτόπουλο. Ναι, όχι σαν ρολό κοτόπουλο, σαν να έχεις βάλει γάζα από πάνω. Ναι. Αυτό σε κάνει να μην το αισθάνεσαι καν το γόνατο. Δηλαδή είναι πολύ καλό σαν πρακτική. Δεν ξέρω, εγώ έχω δει άλλους ανθρώπους στο εξωτερικό που το κάνουν και έχουν πολύ μεγάλη επιτυχία. Δηλαδή bodybuilders ακραίους που σηκώνουν πολλά κιλά. Πρέσα, χάκτη. Αυτό με το counter pain που λες. Ναι, το κάνει ρε φίλο ο Brett Wildings, το έκανε Θα βάλω κι εγώ λες το λογανοψοίτη. Δεν μπορώ να το τυλίξω. Όχι, αυτό δεν είναι ρε φίλε, εκεί είναι τενοτίτιδα. Αυτό που έχω εγώ π.χ. και το έχουν και πολλοί άλλοι είναι τενοτίτιδα στο κάτω μέρος του τετρακεφάλου. Εκεί που καταφύγεται το μυς, είναι μέσα κοντά στο γόνατο και νομίζω ότι σε πονάει το γόνατο, αλλά κατά πάσα πιθανότητα είναι ο τετρακέφαλος που σε πονάει. Απάνω. Γι' αυτό είναι σε ασκήσεις που κάνουμε τετρακεφαλούς, μας ενοχλεί αυτό το πράγμα. Αλλά αυτό που κάνεις είναι να ζεσταίνεις πολύ καλά την περιοχή. Αλλά έχω δει άλλους επαγγελματίες όπως ο Brett Wilton π.χ. Τώρα έχει βγάλει και αυτός μια κρέμα δικιά του, ένα balm δικό του, το λέει Butcher's Balm. Δεν ξέρω, στο έστειλα το πρωί. Όχι. Μου το έστειλες, ναι. Έχει βάλει μαλάκα πεπτίδια μέσα ο τύπος. Το έχει κάνει full επιστημονικό. Είναι Tiger Balm. Είναι σαν την counter pain αυτό. Σου αυξάνει τη θερμοκρασία στην περιοχή. Και μετά έχει TP500 και PPC 157. Αυτά που λέγαμε στο προηγούμενο Αυτά που λέγαμε για τους τραυματισμούς. Αλλά ξέρεις τι είναι το θέμα? Ότι αυτά τα δύο πεπτίδια... Να σου πω κάτι που σκέφτηκα τώρα. Γιατί δεν βάλαμε τίτλο SARMS για τραυματισμούς? Γιατί δεν είναι SARMS, μαλάκα, πάλι τα ίδια. Πώς λέγονται? Πεπτίδια. Πεπτίδια για τραυματισμούς ή απογορευμένες ουσίες. Είναι το ίδιο με τα πεπτίδια κολαγόνου, μαλάκα, είναι το ίδιο. Αλυσίδες αμινοξέων είναι. Οκ. Λοιπόν, άκου. Αυτά τα πεπτίδια είναι βιοδιαθέσιμα σε μορφή κρέμας. Άρα είναι γαμάτο αυτό που έχει κάνει. Δεν ξέρω τι ποσότητα έχει βάλει, γιατί δεν μπορούσα να μπω στο site να δω. Αλλά είναι γαμάτο το γεγονός ότι βάζει κάτι στο γόνατό σου και δεν το έχει πολύ ακριβό. Το έχει νομίζω $50. Αλλά είναι ωραίο δηλαδή ότι υπάρχει κάτι το οποίο και σου βελτιώνει και την ανάρρωση στο σημείο. Και δεν θα είναι και τόσο μεγάλη διαθεσιμότητα για να σου προκαλέσει κάποιο θέμα, γιατί είναι σε μορφή κρέμας. Αλλά είναι ωραίο. Πειραματίζονται με πάρα πολλά πράγματα. Και αυτό που έβλεπα με αυτούς είναι ότι το τυλίγανε με knee wraps, με τους σημάντες για τα γόνατα. Τυλίγανε τα γόνατά τους και έμενε το balm πάνω και ζεσθενόταν όλη η περιοχή και δεν άφηνε τη ζέστη να φύγει. Έτσι ώστε το γόνατο να μην πονάει σε καμία στιγμή όταν κάνανε πρέσα, hack ή οτιδήποτε. Αλλά είναι πολύ ευφυές αυτό το πράγμα και το εφαρμόζουν πάρα πολύ.
Και όντως δεν σε πονάει η περιοχή όταν έχεις φλεγμονές και οτιδήποτε. Αλλά αυτό κάνω όταν με πονάνε τα γόνατά μου, γιατί και εμένα με πονάνε. Με πονάει το δεξί το γόνατο πολύ, αλλά βάζω και στα δύο τα γόνατα. Και με πονάει τώρα τελευταίο όταν κάνω hack για κάποιο λόγο. Και γι' αυτό βάζω το reverse banding κιόλας, και για τον προσαγωγό και για το γόνατο. Γιατί στο κάτω μέρος της κίνησης έχω δει ότι με ενοχλεί ακόμα παραπάνω το γόνατο. Και έτσι μου παίρνει λίγο από τη δύναμη που ασκεί το φορτίο στο κάτω μέρος και είμαι κομπλέ. Αλλά το band δεν ασκεί καμία τάση από τη μέση και πάνω της κίνησης. Δηλαδή το έχω δει να το βάλω σε συγκεκριμένο σημείο που θα τραβάει από τη μέση και κάτω λίγο. Αλλά με έχει βοηθήσει πάρα πολύ αυτό. Δηλαδή όταν έχεις πρόβλημα μπορεί να εφαρμόσεις προπονητικές τεχνικές, οι οποίες θεωρείς ότι είναι μια ιδέα, διότι εσύ είσαι hardcore και θα βάλεις όλα τα κιλά πάνω στο hack και θα τα κάνεις ρότες επαναλήψεις. Αλλά όταν θες να κάνεις έναν έλεγχο και σε πονάει κάτι και δεν μπορείς να συγκεντρωθείς εκεί, είναι γαμάτο να έχεις έναν τρόπο σαν το band και να μπορείς να ελέγξεις την επανάληψη στο κάτω μέρος. Και όντως έχεις φορτίο, απλά δεν έχεις τόσο πολύ όσο στο πάνω μέρος. Άρα είναι ωραίο, δηλαδή στα βαριά hack είναι ωραίο αυτό το πράγμα. Είναι ωραίο γιατί ταιριάζει και το προφίλ αντίστασης με το προφίλ δύναμής μας. Γιατί είμαστε πιο δυνατοί στο πάνω μέρος της κίνησης. Ναι, απλά σου λέω, άμα έχεις και τραυματισμό. Ναι, αλλά αυτό πάντα όταν έχεις τραυματισμό, πάντα ψάχνεις να βρεις εκδοχές της άσκησης που κάνεις ή ποια άσκηση μπορείς να βάλεις που δεν σε ενοχλεί. Απλά δεν πρέπει να είμαστε μαλάκες όταν έχουμε τραυματισμό και θα πρέπει να συμβιβαζόμαστε με το γεγονός ότι υπάρχουν αυτά τα πράγματα. Δηλαδή υπάρχουν τρόποι αντιμετώπισης με τεχνικές ασκησιολογίας, όπως το BFR, όπως οτιδήποτε διάφορα πρωτόκολλα που μπορούν να σου προκαλέσουν την ίδια υπερτροφία, με το να κάνεις ένα σετ στην αποτυχία το οποίο να είναι τελείως ρο. Και να μην είναι ίδια, θα είναι πιο πολύ μακροπρόθεσμο. Ναι ρε φίλε. Γιατί δεν θα σταματήσεις επειδή θα βγεις off για πάντα. Π.χ. το έλεγα και σε άλλο επεισόδιο. Ο Περεντής π.χ. Ο Παναγιώτης, όταν έκανε powerlifting και σήκωνε πολλά κιλά. Τι κάνει τώρα? Κάνει, αλλά τώρα δεν είναι σε προετοιμασία. Βασικά νομίζω ξεκίνησε σε προετοιμασία, αλλά δεν ήταν σε προετοιμασία. Όταν ήταν full μέσα σε προετοιμασία, έκανε και BFR σε πρέσα, διότι δεν ήθελε να βάλει πολλά κιλά, για να μην τον ενοχλήσουν τόσο πολύ τα γόνατά του ή οτιδήποτε, επειδή είχε ένα πρόβλημα νομίζω με τα γόνατα. Δεν ήθελε να τον ενοχλούν και έκανε BFR πρωτόκολλο. Δηλαδή έδινε το τετρακέφαλο στο πάνω μέρος με έναν ημάντα, με λίγο ελεγχόμενη δέσμευση του αίματος στην περιοχή, και έκανε πρωτόκολλο επαναλήψεων 15-15-15, κάπως έτσι, και με πολύ μικρά διαλύματα. Αλλά όλο αυτό λειτουργεί. Και εγώ το έκανα όταν είχα τραυματιστεί και το χρησιμοποιούν και πάρα πολλοί φυσικοθεραπευτές. Απλά το θέμα είναι όλα αυτά τα πράγματα που έχεις σαν εργαλεία στην προπόνησή σου να τα χρησιμοποιήσεις. Το reverse banding, το γεγονός ότι μπορεί να κόψεις εύρος κίνησης άμα σε πονάει κάτι και να κάνεις το μισό και το άλλο μισό που δεν το έχεις κάνει να το κάνεις σε άλλη άσκηση η οποία είναι πιο safe για σένα. Δηλαδή όλα αυτά λειτουργούν. Απλά θέλει εφαρμογή σωστή. Να ψάξεις να δεις τι μπορείς να κάνεις. Αυτά. Έχω φτάσει να σηκώνω αυτή την εβδομάδα 220 για 3 επαναλήψεις squat, που είχα άλλες 2 με 3 επαναλήψεις. Δηλαδή RP 6,5-7, πες το. 230 για 3 επαναλήψεις deadlift, το οποίο ήταν εύκολο και δεν με ενόχλησε η πλάτη μου. Δεν ξέρω τι RP ήταν, μάλλον ήταν 8, αλλά δεν είμαι και 100% σίγουρος, γιατί στο deadlift, επειδή έχω θέμα με την πλάτη, δεν μπορώ να καταλάβω. Μπορεί να με κουράσει πάρα πολύ το φορτίο ή μπορεί να με κουράσει πολύ λίγο. Και μετά στον πάγκο έκανα 142,5 για 3 επαναλήψεις με παύση αυτή την εβδομάδα. Εντάξει, αυτά είναι τα νούμερα. Την επόμενη εβδομάδα έχω 150 για 3 στον πάγκο. Εγώ περιμένω να μας πεις τα νούμερα για τις φρενές όταν θα φτάσει πιο κοντά. Τι? Μας πεις τις μονές τώρα, τριάρες, μπορώ να υπολογίσω.
Ναι, μαλάκα οι μονές όταν ξεκινήσει το picking, εγώ πιστεύω ότι οι μονές θα ξεκινήσουν από 2.40 στο squat. Τώρα πώς είπες? 2.60 στις πόσο άρσεις. είπες squat? 2.40 δεν είπες? 2.40, ναι. Το προηγούμενο picking. Ωραία. 2.55-2.60 στις άρσεις. Θα το παίξω λίγο πιο συντηρητικά. Και μετά στον πάγκο θα είναι 1.55. Κάπου εκεί θα ξεκινήσουν. Ναι. Άρα δεν ξέρω πώς θα κοιμαθούν τα νούμερα, αναλόγως με το τι θα με ενοχλήσει και τι δεν θα με ενοχλήσει. Γενικώς στο picking αρχίζουν και με πονάνε όλα. Αυτό είναι το πράγμα. Διότι είναι too much για το σώμα. Το powerlifting. Πότε είναι οι αγώνες? Στο picking phase. 25-26 Μαΐου. Ωραία, 2 εβδομάδες μετά το Πάσχα. Έχεις 2 μήνες. 1,5. Όχι ρε, 1,5 μήνα, ναι. Άλλη μία προπονητική εβδομάδα, μία εβδομάδα off, 3 εβδομάδες speaking και μία εβδομάδα taper. Okay. Και παίζω. Υβριδικός αθλητής. Ναι, υβριδικός. Ναι, είμαι σε φάση ό,τι λέω το κάνω. Απλά μου είχαν προτείνει αυτό το χρόνο. Πολλά παιδιά μου το λένε και μου το προτείνανε και ήθελα να κατέβω σε πανευρωπαϊκό ή σε παγκόσμιο στο powerlifting. Δεν ήθελα ρε φίλε, γιατί... Ήταν πολύ νωρίς τότε ρε. Ρε φίλε, άμα εγώ δεν είχα τραυματισμούς, να κατέβω. Αλλά άμα είμαι σε φάση με το ένα πόδι μέσα, με το ένα πόδι έξω... Ήσουν και νωρίς από τους αγώνες. Ναι, ήμουνα και μέσα σε φάση bodybuilding, δεν έκανα προετοιμασία για το powerlifting. Ναι. Πού να πας εκεί, χτύπαγες. Είναι τούμα. Εγώ είμαι επιρρεπής να χτυπήσω ό,τι ώρα θέλεις. Θα σε γινώσουν viral, θα έβαζαν τον τραυματισμό σου. Θα πω ότι αυτοί φταίγανε για τον τραυματισμό μου. Ναι, ισχύει. Πώς βλέπουν κάποιοι κάτι που κάνουν πάγκο και σπάει το κοκαλό τους? Όχι ρε, δεν γίνονται αυτά. Σε fail video θα έχουν. Gym fail. Μαλάκα, κάμισε με. Να σου πω κάτι, έχουμε το Q&A. Ναι, ωραία, πες. Γενικά, ζητήσαμε στο Instagram, το δικό σου Instagram του καναλιού. Το δικό μου, ρε μαλάκα. Από το Instagram του Κώστα και του καναλιού. Γιατί στο δικό μου θα στέλνανε περισσότερα, γι' αυτό ζητήσαμε το δικό μου. Μην λες έτσι, σαν να μας ρίχνεις. Κάντε follow στο Instagram για να μην μας ρίχνετε. Ναι, άμα κάνουν follow στο Instagram, μια χαρά θα είμαστε. Γιατί 250 μας έχουν follow, 300. Εσύ τα βλέπεις, έχεις τους κωδικούς. Άσε μαλάκα. Το κινητό μου έκανε update μόνο του, εντάξει. Ωραία, πες, εγώ δεν έχω μπροστά μου τις ερωτήσεις, προσπαθώ να τις δω. Έλα ρε μαλάκα, τι κάνεις? Εγώ έκανα update μόνο του το άλλο. Εσύ ούτε τις έχεις. Yes. Ναι, τις έχω. Κάτσε, μπήκα άνοιξη. Τις έχεις εσύ. Α, ωραία. Γιατί μ' αρέσει να ρωτάς εσύ. Ωραία, Κώστα. Σήμερα. Πρέπει να φορτώσει. Και αυτή να ρωτήσεις. Λέει πότε θα μπεις φάρμακο επιτέλους. Εγώ εσύ, εφού το δικό σου είναι. Πότε θα μπεις, Κώστα? Μάλλον θα είναι για μένα. Το σκέφτεσαι όμως σαν ενδεχόμενο. Το έχεις ξαναναφέρει σε βίντεο νομίζω. Το είχαμε πει στο πρώτο. Ναι, να σου πω κάτι. Όλα υπάρχουν πάνω στο τραπέζι. Το θέμα είναι ότι δεν το σκέφτομαι τώρα. Μένα χθες ένα στο γυμναστήριο μου έλεγε ότι ένα άναβαρ δεν είναι τίποτα. Και όλοι που πάνε σε αγώνες παίρνουν άναβαρ φυσική. Πεπτίδια παίρνουν όλοι φυσική. Αυτό μου το είπε αλήθεια. Θα το μάθουμε και αυτό τις επόμενες εβδομάδες. Θα το μάθουμε σίγουρα. Αν πάρεις άναβαρ δεν φαίνεται τις εξετάσεις. Ναι, αφού θα σου κλείσει τη δικιά σου παραγωγή. Άρα φαίνεται, δεν φαίνεται. Ναι, φαίνεται. Αφού η ορμόνη που ορίζει την παραγωγή του εσωτερώνης θα είναι στο πάτωμα. Άρα μαλακίες μου πάνε. Παραπληροφόρηση δέχομαι στο γυμναστήριο. Δεν ξέρω. Και το σηκώ του σου θα δείξει τους δείκτες του να ανεβάνουν. Όχι ότι είχα στο μυαλό μου να πάρω. Και πρώτα απ' όλα άκου κάτι. Οι περισσότεροι δεν χρησιμοποιούν legit Anavar. Το Anavar είναι δύσκολο να βρεθεί. Γιατί είναι πολύ καλό φάρμακο. Χρησιμοποιούν μάλλον Dianabol και νομίζουν ότι είναι Anavar. Ειδικά άμα αγοράζει από underground markets, συνήθως αγοράζει Dianabol. Ειδικά άμα αγοράζει από underground εδώ στην Ελλάδα. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω ρε μάλακα τι γίνεται, αλλά νομίζω ότι όλα τα φάρμακα που πουλάνε στην Ελλάδα
Δεν ξέρω αν είναι όλα αυτά που πουλάνε. Έχω εικόνα από Underground. Γιατί έβγαινε ο Τουλιάτος και έλεγε κάτι για τα κυκλώματα, ότι δεν είναι αυτά που πουλάνε και βάζουν ψεύτικες σφραγίδες του ΕΟΦ. Νομίζω το έχω ξαναπεί αυτό. Το έχεις πει στο προηγούμενο επεισόδιο για Ναι, που είχα πιάσει μια ομάδα. Ναι, δεν είναι αυτά που... Δεν ξέρεις άμα είναι αυτά που πουλάνε. Σίγουρα. Λοιπόν, σε ποια πάμε? Λέει εδώ ένας φίλος, προπόνηση και κρυολόγημα. Εντάξει, θα πω από τη γνώμη μου. Ναι, πες. Γιατί το είχα περάσει κι εγώ σε μια φάση. Γιατί το κρυολόγημα Κώστα κολλάει. Εσύ που είσαι γιατρός. Εξαρτάται αν έχεις γρίπη. Η γρίπη κολλάει. Το άλλο κρυολόγημα όχι. Ηθικά αν κολλάει, ίσως δεν πρέπει να πας. Κοίτα, υπάρχουν τα συμπτώματα του ανώτερου αναπνευστικού και του κατώτερου αναπνευστικού. Να πες, έχω περιέργεια. Είναι διαφορετικό το να έχεις ένα ελαφρύ βήχα και ένα συνάχι πολύ λίγο και λίγο πονοκέφαλο. Είναι διαφορετικό να έχεις πυρετό, να βγάζεις φλέμματα, οτιδήποτε, να είσαι γάμισέτα. Εγώ με πυρετό έχω πάει πάντως, παιδιά. Δεν κάνει να πηγαίνει με πυρετό, γιατί δημιουργείς άλλη μία φλεγμονή που το ζώμα σου δεν μπορεί να... Αν έχεις 37... 37 δεν θεωρείται πυρετός. Από 37 και 5 θεωρείται πυρετός. Πού το ήξερα αυτό? Ναι, 37 μπορεί να έχει στο μέσο της ημέρας. Διότι κατά τη διάρκεια της ημέρας η θερμοκρασία του σώματος ανεβαίνει. Ειδικά όταν τρώμε και μετά από όταν τρώμε. Όταν ξυπνάς το πρωί, συνήθως η θερμοκρασία σου είναι πιο χαμηλή όταν κοιμάσαι το βράδυ. Ωραία, γενικά το βλέπεις αν μπορείς ή δεν μπορείς να πας. Και αν παίρνεις λίγο παραπάνω βιταμίνη C, όπως έχουμε ξαναφέρει. Ναι, κάνεις ένα overload με βιταμίνη C. Ο Κώστας προμοτάρει πολύ τα χανάκια βάμα, πώς τα λες? Εχινάκια. Έχεις πάρει εσύ? Πήρα, όταν ρώτησα βάμα κιόλας, δεν κατάλαβα ότι με βοήθησε. Γιατί ο άλλος μου έλεγε θα το πάρω και θα γίνω τελείως καλά, θα πετάω, έλεγε ο Κώστας κάτι. Στις 3 μέρες είσαι κομπλέ. Δεν θυμάμαι, έγινα καλά έτσι κι αλλιώς. Δεν θυμάμαι σε ποιο διάστημα. Το έπαιρνα καιρό όμως τώρα που το σκέφτομαι. Πόσο? Το έχω ακόμα στο ντουλάπι με το μεταξύ. Δεν θυμάμαι. Βάμα ήτανε? Ναι, βάμα. Γιατί είχα πάρει στραγή κάποια. Ψυγείο? Όχι. Είσαι μαλάκης. Θέλει το ψυγείο το βάμα. Για να συντηρηθεί, όχι εκείνη το Ναι, για να συντηρηθεί. Εγώ ξέρω ότι θέλει ψυγείο. Και την δεύτερη μέρα θέλει ψυγείο. Όμα το ανοίξει, θέλει ψυγείο. Ίσως γι' αυτό δεν δούλεψε, ρε. Πάλι ψυγείο από πάνω ότι δουλεύει. Δεν ξέρω τι κάνεις, ρε μαλάκα. Εγώ δεν το βάλα, όχι. Ψυγείο για κάποιο περίεργο λόγο. Ξέρω γιατί τα βάζει στο ψυγείο, θα το πω στο κοινό. Βάζω και τις σύριγγες στο ψυγείο. Έχει συνηθίσει, είναι δίπλα από την ινσουλίνη μου. Αυτό έχει ψυγείο για αυτά. Όλα στο ψυγείο. Δεν κατάλαβα κάτι. Αλλά εντάξει, προπόσιμο κρυολόγημα. Κοίτα, σου λέω, άμα είναι light τα συμπτώματα, πηγαίνεις. Λες και μωρομάτιλα να σκουπίσεις τη μύτη σου πριν μπεις και το πετάς στο σάκο για να μην τρέχεις στον κάτω. Κοίτα, είναι αυτά που λες με τη μύτη μπορούν να μείνουν και αφού πέσει ο πυρετός. Η αληθινή ερώτηση, Κώστα, είναι με διάρκεια πας? Με διάρκεια παίρνεις Imodium και πηγαίνεις. Αλλά το Imodium το παίρνεις μετά από όταν πιείς υπερβολική δοσολογία καφεΐνης. Για να είσαι κομπλέ, δεν πας ούτε καν τουαλέτα. Πηγαίνεις για προπόνηση. Έχω και εγώ τις ερωτήσεις εδώ. Μπορώ να διαλέγω. Άρα, διαλέγεις μία εσύ, μία εγώ, εντάξει. Εγώ λέω με κρυολόγημα το αφήνεις την ίδια μέρα. Άμα γίνεις χειρότερα την επόμενη μέρα, σίγουρα δεν πηγαίνεις. Άμα είσαι καλύτερα την επόμενη μέρα, πηγαίνεις. Ναι, και να είσαι και λίγο να προσπαθήσεις να καταλάβεις πώς νιώθεις. Ναι, ρε μαλάκα, μέσα είσαι κατά τώρα, γιατί να πας για προπόνηση? Ναι, γιατί δεν θα είναι και παραγωγική προπόνηση. Δεν θα κάνεις progress. Οπότε άμα έχεις λίγο πονοκέφαλο, παίρνεις, θα το πω τώρα, παίρνεις 2 Panadol Golden Flu ή παίρνεις 2 Comtrex ή παίρνεις κάτι το οποίο να έχει παρακεταμόλη και ψευδοεφεδρίνη και είσαι κομπλέ μαλάκα. Σου περνάει από το κέφαλος και έχεις όρεξη για προπόνηση. Ρίξε disclaimer ότι δεν είμαι γιατρός, φίλε. Αλλά τα ξέρω όλα. Ξέρεις τα πράγματα για το φαρμακείο. Μπαίνεις μέσα φαρμακοποιό, θα σου φωνάζω. Ευρύδιο φαρμακοποιό. Drug coach. Drug coach, το έχω πει. Προπόνηση, λοιπόν. Ωραία.
Δεύτερη ερώτηση που βλέπω εδώ από το φίλο σου, το Νεφ Νέγκα, λέει συμβουλές Ποιος? για... Α, ναι. Νέγας. Συμβουλές. Μαλάκα, τι Προσπαθούσα. Είναι παγίδα για να πούμε νίγκας. Συμβουλές σε έναν αρχάριο για τα συμπεράσματα διατροφής. Προφανώς. Για τα συμπεράσματα, για τα συμπληρώματα δεν να πει. Μπορεί να εννοεί ότι δεν πρέπει να βγάζουμε εύκολα συμπεράσματα για τη διατροφή του άλλου. Λοιπόν. Αλλά για τα συμπληρώματα είναι. Σε έναν αρχάριο για τα συμπληρώματα διατροφής. Εμείς θα λάβουμε ότι λες συμπληρώματα. Τώρα μπορεί να λες κάτι άλλο, αλλά δεν μπορεί να με διαφωτίσει. Εγώ και συμπεράσματα μπορώ να απαντήσω πάντως. Ναι, τώρα το είδα μεταξύ ότι υπάρχει τέτοια ερώτηση. Δεν την είχα δει καν. Λοιπόν, αυτός πρέπει να είναι ζακινθινός εδώ μεταξύ που το στέλνει. Δεν ξέρω τώρα. Ζακινθέος. Υποθέτω, γιατί ξέρω ότι το Νέγκας έχουμε πολλούς ζακινθινούς που λένε Νέγκα. Λοιπόν, παρένθεση. Λοιπόν, τα συμπληρώματα διατροφής για ένα αρχάριο δεν είναι απαραίτητα. Είναι συμπληρώματα, συμπληρώνουν τη διατροφή μας. Πάντο με κόκκινα γράμματα μέσα στο κεφάλι σου. Μικροθρεπτικά πρέπει να λαμβάνεις από τη διατροφή σου. Έχουμε κάνει το προηγούμενο επεισόδιο που μιλάγαμε για μικροθρεπτικά. Καλό είναι να έχεις ολοκληρωμένη διατροφή που να μην βασίζεται μόνο σε μάκρος, να βασίζεται και σε μίκρος. Να έχεις πολλές πηγές πρωτεΐνης. Να πω κάτι όμως για τα μίκρος. Για τα μίκρος τώρα δεν μπορείς να πεις, ούτε εγώ ούτε εσύ υποθέτω, καθόμαστε και κοιτάμε ακριβώς τα μίκρος που παίρνουμε, πόσα βιταμίνη MG παίρνεις την ημέρα. Δεν χρειάζεται να τα κοιτάξεις άμα τρως πολύχρωμα λαχανικά. Αυτό πήγα να πω. Άμα τρως πολλές πηγές στο μυαλό σου να αλλάζεις τα λαχανικά σου και τα φρούτα σου, να τρως 300 γραμμάρια, ξέρω εγώ. Άμα έχεις superfoods όπως είναι 3 μερίδες φρούτα, λαχανικά στην γιαούρτι, καρύδια, οτιδήποτε, δεν χρειάζεται μετά να τα κοιτάζεις. Δηλαδή ξέρεις τι είναι περίπου superfoods, ξέρεις τι είναι αποξηραμένα φρούτα, ξέρεις τι είναι οτιδήποτε από αυτά. Αποξηραμένα φρούτα έχουν βιταμίνες, δεν ξέρω. Έχουν κάποιες βιταμίνες. Αλλά όλα έχουν βιταμίνες. Το θέμα είναι τι θέλεις εσύ να λάβεις από αυτά. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να είναι ολοκληρωμένο το... Και υπάρχει και ένα σαν το My Fitness Pal που λέγεται Chronometer. Chronos, το έχεις δίκιο. Το έχω δει αυτό. Και σου κάνει ένα πρόγραμμα μόνο του. Όχι αυτό. Σου δείχνει πιο αναλυτικά τα μίκρος στις τροφές. Καλά τώρα, εντάξει, να σου πω κάτι. Είναι πιο σωστό από αυτό όμως, άκου τώρα κάτι. Εγώ δεν θέλω να βάλω στη διαδικασία κάποιον να μετράει τα μίκρος στο απλά για να έχει μια ιδέα τι έχει και τι δεν έχει. Ναι, αυτό θα το έχει ιδέα από το χρώμα του φρούτου ή του λαχανικού. Είναι στην εποχή. Τι? Αν το πηγαίνεις με τις εποχές θα είσαι καλυμμένος, πιστεύεις? Τι εννοείς? Ότι τώρα είναι τα καρότα της εποχής. Μετά είναι τα μούρια. Ναι. Είναι αναλόγως. Είναι πάρα πολλά φρούτα που έχουν βιταμίνη Α, β-καροτίνη, π.χ. λαχανικά. Είναι αναλόγως στην εποχή, βγαίνουν άλλα. Δηλαδή μια ισορροπημένη διατροφή βασίζεται σε όλα αυτά τα πράγματα. Τώρα, εκτός από αυτά, έχουμε την κρεατίνη, η οποία, στηρίζεται πολύ από τη βιβλιογραφία, δηλαδή έχουν γίνει πιο πολλές έρευνες. Έχει πολύ μεγάλη βιβλιογραφία, έχει πολλές έρευνες από πίσω της. Εγώ προσωπικά δεν βλέπω ότι με βοηθάει κάπου ιδιαίτερα, αλλά παίρνω, επειδή είναι και λίγο φθηνή. Εντάξει, δεν χρειάζεται να σε βοηθάει. Εγώ λέω για την ανάρρωση και για το οτιδήποτε χρειάζεται να παίρνεις. Τώρα, ηλεκτρολίτες πολύ αναγκαίο. Πάρα πολύ αναγκαίο. Ναι. Είναι αναγκαίο για όποιον γυμνάζεται καλοκαίρι. Ναι, μπράβο, καλοκαίρι, ναι. Και υδρώνει πολύ ή δεν πίνει σωστά νερό. Εντάξει, άμα δεν πίνει σωστά νερό, πιο σωστά νερό υπάρχει ηλεκτρολίτες. Ναι ρε φίλε, αλλά άμα κάνει κάποια βλακεία, καλύτερα να έχει κάποιον ηλεκτρολίτη μαζί του. Άμα πάθει κάποια κράμπα. Εντάξει, αν κάνεις υπερκατανάλωση ηλεκτρολίτη, ούτε αυτό είναι καλό. Καλά, θα μου πεις τίποτα δεν είναι καλό άμα κάνεις υπερκατανάλωση. Τώρα μιλάς και για το νερό ρε φίλε, άμα πίνεις πολύ νερό δεν είναι καλό. Ισχύει. Πάθεις δηλητηρίαση από το νερό, γίνεται. Πες να είναι πολύ ακραίο το νούμερο. Εσύ έπινες 20 λίτρα. Όχι, δεν είναι. Είναι ακραίο η μετάβαση από το να μην πίνεις καθόλου νερό στο να πίνεις πάρα πολύ νερό. Ναι. Άμα είσαι αφυδατωμένος, δεν μπορείς εσύ να πας να πιεις 10 λίτρα νερό μετά. Ισχύει. Και όταν κάποιος λιποθυμήσει από αφυδάτωση, δεν του δίνουμε νερό, του δίνουμε χυμό με νερό.
Γιατί είναι πιο. Δεν απορροφάει καλύτερα, ξέρω εγώ. Μπράβο. Ναι. Είναι διαφορετική η αντιμετώπιση και μπορεί να πρέπει να του βάλεις ορό, μπορεί να πρέπει να βάλεις οτιδήποτε σε κάποιον ο οποίος είναι αφεδατωμένος. Δεν γίνεται έτσι. Αλλά οι μεταβάσεις είναι που παίζουν. Οι οροί μερικές φορές δεν έχουν δεξτρόζι. Το έχεις δει? Ναι, έχουν δεξτρόζι. Πολλά συμπληρώματα έχουν δεξτρόζι. Και αυτά τα αλμόρα. Εγώ σκέφτομαι να κάνω προπόνηση με αυτό το κοντάρι με τον ορό και να βάλω δεξτρόζι και κατευθείαν στο αίμα μου. Να κάνω προπόνηση. Δεν θα έχω φουλ αποτέλεσμα. Αυτό που λες το ενδοφλέβεια. Ενδοφλέβιο. Δεν μπορεί να κάνεις δικέφαλα, ρε μαλάκα, γιατί θα έχεις τη βελόνα εδώ. Θα την έχεις στον κόλο. Θα την έχεις στον κόλο. Αυτή η βελόνα εντωμεταξύ λυγίζει. Ό,τι λυγίζει δεν Δεν κάνω. τις έχεις δει αυτές που λυγίζουνε? Όχι, εγώ ξέρω τις άλλες. Εδώ, αυτοί που σου βάζουν εδώ. Δεν έχω δει, εντάξει, πώς λυγίζει. Η πεταλούδα, ρε μαλάκα. Α, η πεταλούδα που το ρυθμίζεις μόνος σου. Ναι, αυτό λυγίζει. Ναι, ισχύει. Ναι, άρα μπορείς να την έχεις μαζί σου και να βάζεις και βιταμίνες μέσα. Τι προπονήσεις άρα θα κάνεις? Pre-workout. Το ξέρεις ότι κάποιοι χρησιμοποιούν. Ενδοφλέβιο pre-workout. Όχι. Ενέσιμο pre-workout. Υποδόρια. Γιατί να το θες τόσο γρήγορα να σκάσει? Όχι, είναι αμινοξέα που τα χρησιμοποιούν για pre-workout. Ως κιτρουλίνη. Εγώ το είχα ξανακούσει και στο γυμναστήριο μου ένας που παίρνει βιταμίνη C ενέσιμη. Ο Πιστόλας παίρνει ενδοφλέβιο pre-workout. Όχι ενδοφλέβιο, υποδόριο. Ναι, υποδόριο σημαίνει ότι η ένεση μπαίνει λιγότερο βαθιά. Το κάνει στην κοιλιά. Μπαίνει στο λίπος που έχεις ανάμεσα στο δέρμα και στο τέτοιο, και στο μη. Εκτός και άμα δεν έχεις λίπος που το βαράς κατευθείαν ενδομυϊκά. Και αυτό δεν πονάει. Όχι, το ίδιο πράγμα. Εξαρτάται τι θα βάλεις, μαλάκα. Το ξέρεις ότι άμα βάλεις και το νερό στη σύριγγα πονάει πολύ παραπάνω από το να βάλεις κάποιο φάρμακο για κάποιο λόγο? Γιατί? Δεν ξέρω, ρε. Ο Θεός το έκανε αυτό, γιατί δεν πρέπει να βάζουμε νερό μέσα μας, αλλά πρέπει να βάλουμε φάρμακα. Έχει προνοήσει. Λοιπόν, έχουμε ανοίξει πολύ μεγάλο. Πρώτα εσύ διάλεξε ερώτηση εσύ, επόμενη. Του είπαμε να πάρει πρωτεΐνη. Περίμενε. Πρωτεΐνη, άμα δεν παίρνεις πολύ πρωτεΐνη από τη διατροφή σου, πάρε ένα συμπλήρωμα πρωτεΐνης, αλλά χρησιμοποίησε το. Βοηθάει και για τη γεύση και για κάποιες συνταγές που συγκληρώνεις. Δεν είναι συμπλήρωμα βασικά αυτό, είναι τροφή. Ναι, ισχύει. Όπως έπαιρνες σαν μωρό την κρέμα που είχε τα μικροθρεπτικά κιόλας μέσα. Εγώ θα σου πω κάτι, κάποιον αρχάρι, δεν θα έλεγα άλλα. Δεν θα έλεγα και βιταμίνες και ωμέγα 3 και. Δεν ξέρω, τέλος πάντων. Ναι, αλλά αυτά δεν είναι για κάποιον αρχάριο. Είναι για όλους. Ναι, όντως. Το ωμέγα 3. Γιατί άμα εσύ κάνεις εξετάσεις αίματος και βρεις πολύ χαμηλή βιταμίνη D. Πολύ χαμηλή. Αν και είμαστε στην Ελλάδα, υπάρχουν πολλοί έχουμε χαμηλή βιταμίνη D. Ναι, έχουμε πάρα πολύ χαμηλή βιταμίνη D και πρέπει να παίρνουμε νομίζω ένα συμπλήρωμα, ρε φίλε. Δηλαδή ολοχρονικής, όχι πάρα πολλά IUs. Νομίζω 2.000 είναι κομπλέ για όλους. Πρέπει να ψάξεις και να βρεις τα brands που είναι καλά, καμιά προσφορά. Γιατί είναι μερικά φαρμακεία τώρα με αυτή την κατάσταση. Τα περισσότερα που χρησιμοποιούν στο εμπόριο είναι φαρμακευτικού τύπου. Δεν είναι. Ναι, μερικά είναι πολύ ακριβά, ρε φίλε. Να πας στο φαρμακείο έτσι. Πρέπει να ψάξεις. Κοίτα, σίδηρο π.χ. παίρνω από το φαρμακείο. Φαρμακευτικού τύπου ξανά. Αλλά εντάξει, είναι αναλόγως τι θέλει να πάρει ο άλλος. Πιστεύω ότι 2,5 ευρώ νομίζω για σίδηρο έχουν όλοι να δώσουν άμα έχουν κάποιο πρόβλημα με κάποιο μέταλλο το οποίο τους λείπει. Αλλά εντάξει, είναι κάποια πράγματα τα οποία είναι για όλους τους ανθρώπους, είναι κάποια πράγματα τα οποία είναι για κάποιους που γυμνάζονται. Νομίζω προεξασκητικά συμπληρώματα δεν χρειάζεται για κάποιον αρχάριο. Καφέ. Πρωτεΐνη, φαΐ είναι. Κρεατίνη χρησιμοποιήστε άφοβα. Τη συνιστόμενη δοσολογία όχι παραπάνω, ούτε loading ούτε τίποτα. 5 γραμμάρια την ημέρα. Εγώ προσωπικά παίρνω 7 με 8. 7 με 8 για να σε στείλει στην τουαλέτα. Όχι, γιατί τα νέα λένε, αν και τα 5 γραμμάρια έχουν τη πιο πολύ βιογραφία από πίσω, αλλά τα νέα δεδομένα λένε 1 γραμμάριο ανά κιλό σωματικού βάρους lean. Πάντως και φαρμακομένοι χρησιμοποιούν 5 γραμμάρια. Δεν ξέρω φαρμακομένοι. Το βλέπεις λογικό αυτό εσύ? Το βλέπεις λογικό ότι. Γιατί είναι κάτι που σκέφτεται στο Σμιθ. Ότι εγώ χρειάζομαι το ίδιο με τον Λαμπράντα. Όλο το Λαμπράντα. Πάλι το Λαμπράντα. Μαλάκα, έχει κολλήσει ο Λαμπράντα. Μου αρέσει το όνομά του, ρε φίλε, σαν Λαμπραντόρ.
Πες το μαλάκα από κοντά, θα πας εκεί στο Expo να το πεις. Θα είσαι. Και θα περάσει να μου πεις ακουστικός. Μαλάκα, γάμισέ με. Λέει φάρμακο και side effects. Περίμενε. Πολλά και Επίσης, διάφορα. Τι άλλο να πάρει. Είτε σε ένα βίντεο στο YouTube. Εμένα πολλά παιδιά με ρωτάνε αν αξίζει να πάρω ένα σγουακάντα. Μου το ρωτάνε πολύ συχνά. Ωραία. Ωραίο. Επειδή έχει γίνει και meme στο TikTok και το ακούω, μου το ρωτάνε καθημερινά σχεδόν, ξέρω εγώ. Καθημερινά, εντάξει. Αλλά έχω πολύ ερωτήσεις για το σγουακάντα. Είναι ένα συμπλήρωμα το οποίο βοηθάει στα επίπεδα στρες που έχουμε στην καθημερινότητά μας. Δηλαδή μειώνει πολύ το στρες, την κορτιζόλη και όντως έχει βάση αυτό το πράγμα. Δηλαδή έχουν γίνει έρευνες και έχουν βρει ότι μειώνει το στρες. Το θέμα ξέρεις ποιο είναι όμως? Ότι υπάρχει ένα dark side στην ασβακάντα το οποίο σου λέει κάπου να μην το χρησιμοποιείς. Δηλαδή δεν ξέρω αν το έχεις διαβάσει αυτό το πράγμα. Θα πες. Περίμενε. Με πεις ότι σε κάνει απαθή και τέτοια. Αυτό θα πεις. Ναι ρε μαλάκα. Υπάρχει ένα τέτοιο. Φίλε, όχι, δεν θα το ακούς αυτό. Γι' αυτό έχει γίνει viral. Κάνουν κάτι TikToks και είναι ένα παιδί και λέει όταν έχεις πάρει σγουακάντα και σου λέει οι κοπέλες σου χωρίζουν. Και κάνει το παιδί. Ναι. Οκ. Εγώ έχω πάρει σγουακάντα για 6 μήνες. Τώρα δεν παίρνω. Δεν κατάλαβα ούτε τίποτα. εγώ δεν παίρνω τώρα. Εγώ δεν κατάλαβα τίποτα. Ούτε με βοήθησε στον ύπνο, ούτε είδα αυτό ότι μου μίλαγαν. Κοίτα, το θέμα είναι ότι πάρα πολλοί οι οποίοι έχουν πάρει ασβακάντα, αυτό που δηλώνουν σαν side effect είναι ότι αισθάνονται flat στα συναισθήματα που νιώθουν, ρε φίλε. Τώρα αυτό που κάνεις, εγώ πήγα να απομεθοποιήσω την ασβακάντα και εσύ λες ακριβώς αυτό που λένε τα TikToks. Αυτό που κάνουν. Όχι, αυτό είναι επιστημονικά τεκμηριωμένο. Αλλά στον κόσμο είναι κάπως γοητευτικό. Γιατί το βλέπω αυτό. Γιατί είναι σαν να έχεις πάρει κοδεΐνη π.χ. Ναι. Είναι σαν να παίρνεις οπιοειδή. Καλό ακούγεται αυτό. Απλά δεν αισθάνεσαι τίποτα. Άμα πάρεις μορφίνη, εντάξει, προφανώς θα κάνει μια αναισθησία. Το ίδιο πράγμα είναι. Τώρα κότσις έχει πάει σε ένα. Δεν είναι σε αυτό το επίπεδο. Τι εννοείς? Αποκλείται να έχει κάποιο τόσο έντονο effect όσο ένα ναρκωτικό. Ξέρεις κάτι, πιστεύω ότι η χρονική διάρκεια που χρησιμοποιείς κάτι παίζει ρόλο. Ναι. Και παίζει ρόλο και στον κάθε άνθρωπο τι ανταπόκριση θα έχει. Αυτό ισχύει. Εγώ παίζει με no responder στα πάντα, αλλά τέλος πάντων. Εγώ θεωρώ ότι δεν χρειάζεται να το χρησιμοποιούμε για πολύ μεγάλα χρονικά διαστήματα αυτό το πράγμα. Για περιόδους που έχουμε υψηλό στρες μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε, για παραπάνω όχι. Εντάξει, αν το παίρνουν πριν τον ύπνο, θα το αφήσει και στην καθημερινότητά τους την απάθεια. Ναι, μαλάκα, έχει μεγάλο χρόνο δράσης αυτό το πράγμα. Και είναι ένα βούτανο, ρε φίλε. Δηλαδή, γιατί πρέπει να παίρνουμε βότανα? Δεν θεωρώ ότι τα βότανα είναι καλύτερα από τα φάρμακα. Ναι, αλλά τι είναι? Γιατί ξέρεις κάτι, ένα βότανο χρησιμοποιείται για πάρα πολλούς λόγους. Το φάρμακο δεν χρησιμοποιείται για τόσους πολλούς λόγους όσο το βότανο. Άρα μπορεί να έχεις κάποιο side effect το οποίο να μην το έχεις βρει. Ενώ σαν φάρμακα είναι όλα πάνω καταγεγραμμένα. Γι' αυτό έχουν βγει στο εμπόριο. Καλά, και αυτό ισχύει. Γιατί δεν υπήρχαν τώρα. Υπάρχουν φάρμακα που τα ακυρώνουν, τα βγάζουν. Ωραία, εντάξει. Ναι, σωστό. Αλλά δεν θεωρώ ότι δεν είναι ψαγμένα. Και μπορεί ένα φάρμακο να χρησιμοποιείται για δύο παθήσεις. Μπορεί να παίρνω το στερόνι. Ναι, επειδή... όπως και τα παιδιά τα μικρά. Τα αντιεπιληπτικά π.χ. χρησιμοποιούνται και για τη θεραπεία της κατάθλιψης. Τα αντιεπιληπτικά χρησιμοποιούνται και για τη θεραπεία της κατάθλιψης. Ωραία, τι θέλω να πω. Αν ένα παιδί στη δουλειά, η μάνα από ένα παιδί στη δουλειά, επειδή δεν έχει αναπτυχθεί το παιδί της, δεν έχει ψηλώσει όσο θα έπρεπε με την παιδίατρο, θα του βάλουν το συστερόνι. Και το ακούω αυτό το πράγμα, αλλά το κάνουν και σε άλλα παιδιά. Δεν ξέρω τι μπορεί να κάνει. Άμα είσαι παιδί και πάρεις συστερόνι, δεν πειράζει τον άξονα σου και καλά αυτά. Άμα είσαι παιδί και πάρεις συστερόνι, γιατί θα σε κάνει να ψηλώσεις πιο πολύ? Αυτό... Αφού η αυξητική ορμόνη παίζει. Αυτό το υποστηρίζουν πολλοί παιδίατροι εδώ, δεν ξέρω. Γιατί και αυτή πάει σε πολύ ακριβή. Η αυξητική ορμόνη παίζει ρόλο στο το πόσο θα ψηλώσεις. Και όχι αυξητική ορμόνη. Αλλά άκουσε λίγο. Εγώ άλλο ρωτάω. Αν είσαι παιδί και πάρεις τεστ, θα σε πειράζει κάπου? Άμα είσαι παιδί
Και πάρεις MK677, σε επηρεάζει κάπου? Θα γίνεις TikToker μετά. Νομίζω ότι θα αυξήσεις την παραγωγή, θα αυξήσεις την παραγωγή αυξητικής ορμόνης σου. Ναι. Αυτό θα σε ωφελήσει στο να ψηλώσεις παραπάνω. Δεν ξέρω, θα βάζω συνδυότητες. Μαλάκα, δεν ξέρω. Το κάνω αυτό. Το σκέφτομαι. Αυτό Όντως το μπορεί να έχει λύσει αυτό το πρόβλημα. Ναι, άρα πρέπει καταρχήν να αναζητήσουν τους λόγους που συμβαίνει αυτό. Γιατί όταν του βάζεις τεστοστερόνη κάποιου ψηλώνει? Δεν το ξέρω αυτό. Μπορεί να βοηθάει στην ανάπτυξη. Είναι think αυτό. Εγώ το έχω συζητήσει και με... Όπα. Άκου κάτι. Τα φάρμακα, όλα τα αναβολικά στεροειδή δεν φτιάχνουν περισσότερα κύτταρα. Τα μεγαλώνουν απλά. Και αυτό το παιδί να μεγαλώσει θέλει να βγάλει. Και είναι προς science του bodybuilding ότι όταν βάλεις αυξητική ορμόνη κάνεις ανάπλαση κυττάρων. Αυξάνεις τα μυϊκά σου κύτταρα. Αυτό είναι όμως προς science του bodybuilding. Στην πραγματικότητα δεν ξέρεις άμα γίνεται. Άρα δεν ξέρω τώρα κατά πόσο μπορεί να σε ωφελήσει η αυξητική ορμόνη ή η ανισορροπία των ορμονών που θα προκαλέσει με το φάρμακο στο να ψηλώσεις παραπάνω. Δεν ξέρω. Ναι. Και μετά δεν μπορείς εσύ να ενεργοποιήσεις κάποια άλλη διαδικασία στο σώμα σου που θα σε κάνει να είσαι ανίκανο σε κάποιο άλλο πράγμα. Αυτό ρωτάω κι εγώ. Και μου φαίνεται περίεργο πώς γίνεται να το κάνουν αυτό. Μου φαίνεται περίεργο όταν ένας γονιός πάει και βάζει κάτι στο παιδί του επειδή του λέει κάτι ο γιατρός και δεν μπορεί να μπει στο ίντερνετ να το τσεκάρει οτιδήποτε. Ή να πάει και σε δεύτερο γιατρό και σε τρίτο. Ναι, αλλά άμα πας σε έναν γιατρό που θεωρείται top, ας πούμε, για τον κλάδο. Δεν σε νοιάζει, πας και σε δεύτερο και σε τρίτο. Γιατί πρέπει να πας μόνο στον top? Τώρα εδώ βλέπω και στο Google ό,τι να είναι, βλέπω όμως. Άλλοι λένε μπορεί να βοηθήσει, άλλοι λένε αυτό που λες ακριβώς είναι αυξητική. Μα δεν έχει σχέση αυξητική με τη τεστοστερόνη, ρε μαλάκα. Δηλαδή είναι διαφορετικά pathways. Άμα μου λέγες για το MK677, εγώ θα σου λέγα εγώ μπλε. Ή άμα του βάζεις κάτι το οποίο να αυξάνει την ενδογενή παραγωγή της αυξητικής του ορμόνης. Φαντάσου το λίγο. Αυξάνεις την ενδογενή παραγωγή της αυξητικής ορμόνης, άρα ψηλώνεις παραπάνω. Μπορεί να μεγαλώσει και το πέος αν βάλεις τεστοστερόνη σαν παιδί. Κάποιοι το κάνανε αυτό. Αλλά δεν μεγάλωσε. Δεν λέω ότι χτυπήσει το πέος. Τι εννοείς? Άμα πάρεις σαν παιδί, μπορεί να έχει κάποιο... Όχι ρε μαλάκα. Το έχω ακούσει και αυτό ρε φίλε από... Όχι. Έναν διάσημο ψυχολόγο. Άμα βάλεις όμως τοπική αυξητική στο πέος σου, δεν θα μεγαλώσει. Όχι. Γιατί? Μπορεί να πριστεί από την ένεση. Εγώ νομίζω ότι θα μεγαλώσει άμα είσαι παιδί. Γιατί να μην μεγαλώσει ρε μαλάκα? Αναπαραγωγή κυττάρων κάνει. Παιδιά που ακούνε το podcast δεν το έχω κάνει αυτό. Να κάνουν ένεση. Εγώ προμοτάρω την αυξητική στα αρχίδια. Για να χαλάσουν. Και στο πέος. Κάντε ένεση. Να σου πω κάτι, άκου λίγο. Οι bodybuilders που είναι σε κύκλο και θέλουν να διατηρήσουν τις όρχες τους μεγάλες, γιατί μικραίνουν. Γιατί δεν κάνουν αυξητική στις όρχες? Τι κάνουν αυτοί, ξέρεις τι κάνουν? Παίρνουν κάτι άλλο. Ξέρεις τι βοηθάει? Ξέρεις τι βοηθάει στην παραγωγή σπερματοζώων? Το έχω ακούσει από τον γιατρό, αλλά δεν θυμάμαι τι είχε πει. Μια άλλη έννοια. Να βάζεις πάγο στα αρχίδια σου λίγες φορές την ημέρα. Αυτό δεν παίζει να βοηθάει. Όχι, βοηθάει. Για ποιο Το λόγο? έχω ακούσει πολλές φορές. Και βοηθάει στο να διατηρούν το μέγεθός τους. Γιατί? Δεν ξέρω, αλλά βάζει 5 λεπτά πάγο, με πετσέτα πάντα, στα αρχίδια σου. Νιώθω ότι τώρα λες πολύ bro science και ακούει το κόσμο. Δεν ξέρω αν είναι bro science ή όχι, αλλά διατηρούν το μέγεθός τους. Εδώ λέει ότι μπορεί να βοηθήσει τη μείωση του πόνου. Ποιανού πόνου? Never put directly on scrotum. Δεν λέει directly, δεν λέω directly. Λέω με πετσέτα. Το είπες. Πάγω ρε μαλάκα, κουμπίσεις τον πάγο ρε μαλάκα. Πουθενά δεν το κάνεις αυτό. Μπορεί να αυξήσει και την παραγωγή της τεστοστερόνης σου αυτό. Το να βάλεις πάγο στα αρχίδια σου. Ό,τι λέμε τώρα μπορεί να μην ισχύει. Όχι, μαλάκα, αυτό είναι επιστημονικά τεκμηριωμένο. Ότι παράγει τη τεστοστερόνη σου. Παράγει παραπάνω τεστοστερόνη το σώμα σου. Αλλά μιλάμε για μεγάλη ηλικία.
Υποθερμία. Όχι, για την υποθερμία λέει. Πού το έχεις δει ρε μαλάκα όλα αυτά, ρε Κώστα? Πάτα icing your testicles. Icing. Α, το γράφει, στο Vice. Στο Vice είναι πολύ επιστημονικό site. Εδώ τι λέει το Vice, εντάξει. Όταν έχει βάλει αυτός που κάνει ice bath, θα έχει βάλει αυτά που λες. Όχι ρε. Είναι οι biohackers. Παράγουν περισσότερο τεστοστερόνη. Το γράφει στο Vice. Ρε μαλάκα, το γράφει εδώ. Το Vice το βλέπω εγώ. Εγώ δεν σου λέω για αυτό το πράγμα. Εγώ σου λέω να βάλεις με μια πετσέτα λίγο πάγο 5 αυτό λεπτά. λέει ακριβώς. Icing testicles. Γιατί το έχεις πει αυτό, Κώστα? Εγώ το έχω ακούσει. Ωραία. Πες την επόμενη ερώτηση. Εσύ τη διάλεξες αυτή. Ποια ερώτηση ήταν αυτή που λέμε? Δεν ήταν ερώτηση. Εσύ μου πες για την ασβακάντα ρε πούστη. Πες άλλο ερώτηση. Μας γάμεις. Τα side effects των φαρμάκων ήταν η ερώτηση. Έχουν πάρα πολλά side effects ρε. Δηλαδή πρέπει να μπεις στο ίντερνετ γάμας περισσότερο, έχεις ωραίο σώμα. Νομίζω ότι είναι αυτά είναι τα side effects που θέλουμε να τα γράψετε σε ένα χαρτί. Είναι οι λόγοι για να πάρετε φάρμακο. Αλλά όμως στην ουσία, το χειρότερο είναι ότι μπορεί να πεθάνεις, να πάθεις μια ανακοπή random έτσι. Δεν μπορείς να πάθεις μια ανακοπή εδώ φάρμακα. Αλήθεια? Όχι. Γιατί δεν παίρνουμε ρε Κώστα? Εσύ μπορεί να πάθεις ανακοπή βασικά. Τα 5 χρόνια μπορεί να πάθεις ανακοπή. Έχει επικίνδυνο γενετικό νόσημα. Μπορεί. Δεν ισχύει. Αλλά έχω λίγο ιστορικό με καρδιές στην οικογένεια. Εσύ πριν πας να πάρεις φάρμακα πρέπει να πας σε ψυχολόγο πρώτα απ' όλα. Ισχύει γιατί θα χτυπήσει σχιζοφρένεια. Μπορεί. Στην πόρτα. Θα αρχίσω μετά. Πλέμα σχιζοφρένειας. Θα αρχίσω μετά να επιτίθομαι σε άτομα. Μαλάκα το. Ακούσει. Με μεγάλους μπρουτούς. Μαλάκα τώρα, τρελή παρένθεση έχουμε ανοίξει. Λοιπόν. Κάνουμε τα παλιά. Που το σκότωσε η γυναίκα του. Αυτό θα πεις. Όχι. Θα έλεγα κάτι παρόμοιο. Ένα natural bodybuilder που το σκότωσε η γυναίκα του. Ναι ρε μαλάκα, ντροπή ρε που είστε. Δεν πρέπει να σταματήσει. Ανθρωκτονία ρε μαλάκες. Ανθρωκτονία ρε μαλάκες. Είναι κακό timing του early για να το πούμε αυτό. Αυτό θα είναι το thumbnail. Ανθρωκτόνοι άντρες. Τώρα πες τι ήθελες. Να σου πω κάτι τώρα, αλήθεια. Γιατί κάποιος που σκοτώνει τη γυναίκα του είναι γυναικοκτόνος? Ρε φιλάκου. Εγώ πιστεύω ότι σκοτώνει τον partner του. Δηλαδή σκοτώνει έναν άνθρωπο τον οποίο κάτι του τη βάρεσε. Δεν ξέρω καλά. Ανθρωποκτονία είναι, δεν είναι γυναικοκτονία. Θέλω να το διαχωρίσουν γιατί είναι μια τάση αυτό. Αυτό δεν είναι μια τάση. Δεν είναι μια τάση. Τον έχεις δίπλα σου και τον σκοτώνεις. Άμα έχεις ένα φίλο σου δίπλα τον σκότωνε. Αυτό δεν είναι το ίδιο. Είναι κάπως, υπάρχει μια κατηγορία που είναι αυτό που λέμε εγκλήματα πάθους. Δεν είναι έγκλημα πάθους ρε μαλάκα. Επειδή είναι σχιζοφρενής ο άλλος. Ναι, δεν είναι τη σκότωσε επειδή με απάτησε. Η σχιζοφρένεια του βγαίνει σε γυναίκες. Ναι, αλλά δεν είναι τη σκότωσε επειδή με απάτησε. Ουσιαστικά... Είναι τη σκότωσε επειδή είμαι σχιζοφρενής και την κάνω στάκ και τη σκοτώνω. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Γιατί είναι γυναικοκτονία ρε μαλάκα. Ανθρωποκτονία είναι. Δεν έχει σημασία, δεν είναι το podcast να το αναλύσουμε αυτό. Εγώ καταλαβαίνω τι λες και τα επιχειρήματά σου. Αλλά ίσως δεν θέλει παραπάνω προσοχή σαν συμβάν, ξέρω εγώ. Και είναι κακό που το λέμε τώρα, γιατί είναι επίκαιρο αυτό που έχει γίνει. Γιατί είναι κακό? Γιατί έγινε πρόσφατα γυναικοκτονία, ξέρω εγώ. Ναι, το ξέρω έξω από αστυνομικό τμήμα, ρε μαλάκα. Δηλαδή, αν είναι δυνατόν. Μέσα δεν έγινε. Έξω. Πήγε να πάρει το 100 έξω από το αστυνομικό τμήμα. Ρε μαλάκα. Όταν πεις αυτό ότι στην Ελλάδα πήγε σε αστυνομικό τμήμα, δεν είχαν περιπολικό στο αστυνομικό τμήμα. Παίρνεις για να σου στείλουν περιπολικό και σου λέει ο άλλος δεν είναι ταξί το περιπολικό. Δεν μπορεί να σας πάει σπίτι σας. Τα αρχίδια μας. Μαλάκα. Μόνο στην Ελλάδα γίνεται αυτά. Και νομίζω άκουσα ότι ο αξιωματικός υπηρεσίας, που αυτός που παίρνει τις αποφάσεις. Ή αξιωματικός υπηρεσίας. Ήταν γυναίκα. Αυτό. Μαλάκα. Ναι. Που δεν κατανόησε. Δηλαδή μας κάνουν πλάκα ρε μαλάκα. Μας κάνουν πλάκα και οι άλλοι δύο που υπηρετούσαν ήταν ζεσημασμένοι. Είχαν υπόθεση απάτης με πλαστογραφημένες ταυτότητες και κρεμούσε δίκη για αυτούς τους αστυνομικούς και τους είχαν εν ώρα υπηρεσίας. Δεν βγαίνει δουλειά με το μισθό. Μαλάκα, ήτανε 3 αστυνομικοί.
Ο ένας η αξιωματικός υπηρεσίας από τους 28, από τους 53 βασικά, που είναι μόνιμοι στο τμήμα. Καταλαβαίνεις ρε. Και οι 3 αυτοί που ήτανε, οι 2 από αυτούς δεν ήτανε του τμήματος, ήταν ολού τμήματος. Μαλάκα, δηλαδή αυτό που να το πεις και να το πιστέψουν, ότι μόνο στην Ελλάδα γίνονται αυτά. Πρέπει να σου πω κάτι. Άσχετα, αυτό το άνοιξες τώρα. Έχεις πάει σε τμήμα? Ναι, έχω πάει. Ό,τι να είναι κάνεις. Άμα θες μπαίνεις μέσα, ψάχνεις. Εγώ είχα πάει να βγάλω διαβατήριο. Μπαίνεις στον αστυνομικό υπηρεσίας, του λες με χτύπησε ένας πιο κάτω και ξέρω ποιος είναι με το αμάξι του και σου λέει εγώ δεν ξέρω τι να κάνω. Του λέει πήγαινε πιο δίπλα στον αστυνομικό που είναι κάτω και πες του το. Και μετά σου λέει ο αστυνομικός που είναι κάτω πήγαινε στο αστυνομικό υπηρεσίας. Φυσικά κάνεις βόλτες με το τμήμα. Ναι ρε μαλάκα, αν είναι δυνατόν. Και ανοίγεις και μπαίνεις στη φυλακή και βλέπεις κάτι Πακιστανούς να τραγουδάνε. Το μόνο που είναι εύκολο είναι να βγάλεις γνήσιο υπογραφής στο αστυνομικό τμήμα. Το μόνο. Όλα τα υπόλοιπα είναι περίπλοκα γι' αυτό. Αλλά να σου πω κάτι, τι έχεις πάει σε τμήμα? Είχα πάει επειδή μου είχε χτυπήσει ένα στο καθρέφτη και ήθελα να το επεξεργαστούν αυτοί σαν κατάσταση, αλλά τελικά δεν με εξυπηρετήσαν αυτοί. Ποιος εξυπηρέτησε? Και κάλεσε την ασφάλεια. Και είδες ποιος το έκανε? Τι? Είδες ποιος το έκανε? Ναι. Και απλά κάλεσε με την αστυνομία. Αυτός έφυγε? Πηγαίνοντας στην αστυνομία. Όχι. Περιμέναμε. Απλά δεν κατεβήκε κανένας. Εντάξει, νομίζω ότι πρέπει να καλέσεις την αστυνομία με τρακάρεις. Νομίζω ότι δεν ξέρω γιατί δεν κατεβήκαν από το τμήμα, αλλά εντάξει, θα είχαν κάποιο λόγο. Εγώ δεν πιστεύω ότι χρειάζεται αστυνομία σε τρακάρισμα, αφού η ασφάλεια στο. Δεν ξέρω, πρέπει να έρθει η αστυνομία. Χρειάζεται αστυνομία. Εξαρτάται ποιος είναι αυτό που σε τρακάρει. Άμα έχει ασφάλεια ή οτιδήποτε. Ναι, αυτό. Γιατί άμα είναι κάποιο γύφτος ο οποίος δεν έχει ασφάλεια. Άρα, περίμενε. Για τα φάρμακα, για τα side effects, μπορεί να πάθεις πάρα πολλά. Τελικά δεν παθαίνεις από ανακοπή όπως είπε ο Κώστας. Μπορεί να πάθεις ακμή, να σπέρεις το μαλλιά, να έχεις προβλήματα στο σηκώτη, στα νεφρά. Αυτό που είπα για την ψυχολογία, όντως αν έχεις, μπορεί να σου τριγκάρει κάτι, έχω ακούσει. Αν έχεις όντως κάποιο θέμα, μπορεί να το κάνει πιο έντονο. Ναι. Με το θυμικό σου, ξέρω όπως λέγεται. Ναι, και κατάθλιψη όταν τα κόψεις τα φάρμακα. Μπορεί να έχεις πάρα πολλές μορφές κατάθλιψης. Μπορεί να. Και αυτές είναι λογικό να τις έχεις γιατί κόβεις την παραγωγή τεστοστερόνης σου. Ναι. Επίσης οι γυναίκες έχουν ανδρικά χαρακτηριστικά. Καλά, ειδικά αν είσαι γυναίκα είναι αστείο αυτό. Το μόνο καλό είναι ότι μπορεί να είναι πιο εύκολη η ερωτική σου ζωή μετά. Ναι. Γιατί έχει μεγαλύτερη κλειτορίδα και. Είναι πιο εύκολο. Έχει μεγαλύτερη κλειτορίδα, ευχαριστίες πιο εύκολα. Από ό,τι έχει αυτό το θετικό μόνο. Μπράβο, ρε μαλάκα, μπράβο. Άρα, επόμενη ερώτηση ρωτάω εγώ, εντάξει, θα πάμε ένα-ένα. Περίμενα να σου πω, να τη βρω τώρα. Περίμενε. Λόγους για τους οποίους χρειάζεται ο coach και πώς να βρεις τον κατάλληλο. Λοιπόν, και αυτός μου την έχει κάνει ο Μάικ που μας ακολουθεί. Ναι, είναι viewer παλιός. Είναι fan. Ναι, είναι fan, μας κάνει κανένα story, τώρα τελευταία μας έχει παρατήσει. Λόγους για τους οποίους χρειάζεται ένας coach. Και πώς να επιλέξεις ένα καλό. Οι λόγοι για τους οποίους χρειάζεται ένας coach. Όταν εσύ έχεις αποφασίσει τι θες να κάνεις, ενώ σαν προγραμματισμό στο τι στόχους θέλεις να πετύχεις και το οτιδήποτε, ο coach μπορεί με τις επιστημονικές τους γνώσεις, με τον σαν εξωτερικό μάτι σε όλη αυτή την κατάσταση, μπορεί να σε ωφελήσει και μπορεί να σε οδηγήσει πιο γρήγορα στους στόχους σου. Δεν είναι κάποιος ο οποίος του αφήνεις όλα τα πράγματα πάνω στο χέρι του και εσύ δεν κάνεις κάτι. Ναι, είναι συνεργασία. Υπάρχουν αρχάροι που νομίζουν ότι μόλις πληρώσουν έναν άνθρωπο ότι παίρνουν το φυσικό του, ότι θα κάνουν σώμα. Ναι. Και αυτό είναι ένα θέμα ότι αγοράζουμε φυσικ. Δεν αγοράζουμε άτομο για συνεργασία. Εγώ σου λέω και για κάποιον αρχάριο που δεν έχει και σκοπό να δουλέψει, μετά δεν δουλεύει. Και ο coach του βάζει να κάνει που κάνει τη ζωή πιο δύσκολη. Όχι πιο εύκολη. Γιατί από εκεί που είχε να κάνει την καθημερινότητά του, ξαφνικά θα πρέπει να υπολογίζει και κάτι πράγματα. Θα πρέπει να αλλάξει το φαγητό που τρώσει. Είναι πολύ μεγάλο θέμα, ρε φίλε, αυτό.
το πώς θα επιλέξεις έναν coach και γιατί χρειάζεσαι έναν coach, όλα αυτά είναι πολύ μπερδεμένα. Αλλά θα σας πω το πιο απλό. Είναι ένας άνθρωπος τον οποίο θα τον εμπιστευτείς για να φτάσεις πιο γρήγορα στο στόχο σου. Και αυτό το πράγμα, το πώς εσύ θα εμπιστευτείς έναν άνθρωπο, πρέπει να έχεις την κατάλληλες βασικές γνώσεις για να δεις άμα αυτός ο άνθρωπος κυμαίνεται μέσα σε αυτές. Δεν μπορεί να μην ξέρει κάποια βασικά πράγματα και να θεωρείς εσύ ότι είναι καλός για coach, γιατί δεν μπορεί κάποιος, οποιοσδήποτε κι αν είναι αυτός, να ψηφάει νόμους φυσικής ή οτιδήποτε τέτοιο. Νομίζω ότι όλοι τώρα τελευταία και εδώ στην Ελλάδα οι περισσότεροι αντιλαμβάνονται ότι τους νόμους της φυσικής, ότι πρέπει να είσαι θερμιδικό έλλειμμα για να χάσεις βάρος ή θερμιδικό πλεονέκτημα. Πιστεύω πρέπει να ξέρεις και τι θέλεις, γιατί τώρα... Αυτό πρέπει να έχεις ένα ξεκάθαρο στόχο. Γιατί άμα ξέρεις το bodybuilding που έχει κάποια κριτήρια το πώς θα διαλέξεις coach, τώρα θες απλά να κάνεις γυμναστική, δεν ξέρω, γιατί υπάρχουν άτομα... Όχι, δεν έχει κριτήρια, φίλε, γιατί άμα θες να κατέβεις σε αγώνες, είναι διαφορετική αντιμετώπιση του από το να μην κατεβαίνει σε αγώνες. Γιατί θα πρέπει να σε στρεσάρει παραπάνω στη μία περίπτωση από ό,τι στην άλλη. Γιατί καταλαβαίνει ο coach ότι έχεις ζωή και δεν θέλεις να τα δώσεις όλα για το bodybuilding, δεν κάνεις αγωνιστική προετοιμασία, άρα πρέπει να σε αφήνει περισσότερο ελεύθερο, και στην άλλη περίπτωση που έχεις κάποιο συγκεκριμένο στόχο να κατέβεις σε αγώνα, πρέπει να σε πρεσάρει πιο πολύ. Να μην σου κάτι. Ξέρω coach γυμναστή που κάνει προπονήσεις άκυρες. Σήμερα τους κάνει καλλισθενική, αύριο τους κάνει κολύμπι. Ναι. Που ακούγεται meme, αλλά για έναν άνθρωπο που θέλει απλά να είναι δραστήριος, είναι ο τέλειος coach. Γιατί το παιδί ξέρει, δεν είναι χαζό. Ναι, αλλά αυτό για κάποιον άνθρωπο ο οποίος θέλει να είναι δραστήριος γενικά, δουλεύει. Γιατί αυτό θέλει να κάνει. Αυτό θέλω να πω, ότι είναι το target group του. Αλλά χρειάζεται coach για αυτό το πράγμα. Αφού δεν θέλει να πετύχει κάποιο στόχο. Θέλει να κάνει κάποια καθημερινότητα. Είναι μερικοί άνθρωποι που δεν μπορούν να κάνουν καμία δραστηριότητα γυμναστικής μόνοι τους. Θέλουν μια επίβλεψη. Και εγώ το αντιλαμβάνομαι και ότι θέλεις personal trainer και οτιδήποτε. Ναι. Απλά εντάξει, Μπορεί ένας καλός coach να σε βάζει, δεν ξέρω, να περπατάς και να πετάς μπαλάκια από το χέρι και να έχεις στο στόμα Άρα θα σε διώξουνε, πού θα πάει? Τίποτα. Και να έχεις στο στόμα μια φλογέρα και να παίζεις. Περιμένεις να ανοίξεις το Ultraflex, έτσι, για να τα πεις όλα. Όχι, δεν ξέρω τι λες. Μετά θα σε βρουν σπίτι σου, μαλάκα, νεκρό. Πώς συμβαίνει αυτό? Θέλω να πω ότι εξαιτίας αυτού του podcast έχω δεχτεί απειλές για τη σωματική μου ακεραιότητα. Θέλω να δηλώσω δημόσια. Όχι. Θα το κάνω χειρότερα. Θα πάθει ο κόλλος. Το κάνω χειρότερα ακόμα. Μαλάκα, εδώ εγώ έχω δεχτεί απειλές. Δεν πειράζει, ρε μαλάκα. Κάτι θα κάνουμε σωστά για να μας επιλύουν. Μας λογοκρίνουνε, Κώστα. Ντροπή. Μαλάκα, γάμισε με. Λοιπόν, exercise selection ανάλογα με τον στόχο. Διάβασες ξανά ερώτηση. Σειρά σου είναι, ωραία. General fitness. Και έβαλε και στόχο fitness. General fitness, ναι. Exercise selection γενικά. Ναι. Ωραία. Κοίτα, στο powerlifting είναι πολύ μεμονωμένα τα πράγματα. Θα πρέπει να κάνεις τα βασικά lists. Ναι. Δεν χρειάζεται να τα κάνεις σε διάφορα εύρη επαναλήψεων. Οποιοδήποτε εύρος, αναλόγως με την περίοδο που είσαι αγωνιστικά. Πάντα πρέπει να υπάρχουν μέσα στο πρόγραμμα για να υπάρχει μια τριβή με αυτά και να διατηρείς μια συγκεκριμένη τεχνική. Υπάρχουν οι παραλλαγές των αγωνιστικών lifts, όπως π.χ. στο μπάγκο, το close grip, bench press, το spot ή οτιδήποτε, τα οποία μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις για να αυξήσεις τα κιλά που σηκώνεις στο μπάγκο ή π.χ. στο squat ή στο deadlift ή οπουδήποτε. Δηλαδή μπορείς να κάνεις και sumo deadlift και conventional, γιατί το κάθε ένα υποστηρίζει κάποιο συγκεκριμένο σκοπό στο πρόγραμμά σου, κάποιο συγκεκριμένο στόχο.
Και μετά υπάρχουν τα accessories που είναι όλες οι υπόλοιπες ασκήσεις, τις οποίες τις επιλέγεις για να δημιουργήσεις τις μυϊκές ομάδες τις οποίες υστερείς και τις μυϊκές ομάδες που σε βοηθάνε να σηκώσεις αυτά τα κιλά. Έτσι γίνεται το exercise selection στο powerlifting. Στο bodybuilding να μας πει ο Νέστορας. Θα το πάμε έτσι. Ωραία, στο bodybuilding πάλι έχεις κάτι, ας πούμε, θα μπορείς να το πεις βασικά lists. Βέβαια δεν είναι κάποια συγκεκριμένα και μπορείς να προσαρμοστείς και δεν υπάρχει κάτι που πρέπει να κάνεις απαραίτητα. Η αλήθεια είναι. Πρέπει να βρεις κινήσεις που μπορείς να προοδεύεις. Εμείς έχουμε πολύ σημαντική τη σταθερότητα. Χρειάζεται να προοδεύεις. Χρειάζεται να προοδεύεις, ναι. Δεν είναι ο μόνος μηχανισμός υπερτροφίας, αλλά είναι ένας καλός δείκτης το να προοδεύεις. Αλλά πρέπει να αυξάνεις όχι τα κιλά, να αυξάνεις το ερέθισμα. Να κάνεις progression στο ερέθισμα. Μπράβο. Που αυτό μπορεί να το κάνεις με πολλούς τρόπους. Πως είναι ένας λόγος που βασικά μία γκρι περιοχή που όλοι μπερδεύονται στο πώς προοδεύεις. Δεν είναι σηκώνω παραπάνω κιλά, δεν είναι βάζω όλα τα κιλά πάνω στην μπάρα και τα σηκώνω. Είναι αυξάνω το ερέθισμα που δίνω στο μη. Ο μυς δεν καταλαβαίνει. Το μη που θέλω να γυμνάσω κιόλας. Ναι. Ο μυς δεν καταλαβαίνει από κιλά, καταλαβαίνει από ερέθισμα. Αυτό είναι το θέμα. Αλλά γενικά τις ασκήσεις, εμείς κάπως τη σταθερότητα τη θες, είσαι και σε φάσεις αναλόγως που εντάξει και κάτι άλλο. Ναι, το exercise selection γίνεται ανάλογα με το πώς εσύ θα θέλεις, πώς εσύ θα κάνεις το σώμα σου να τίνεις την ισορροπία. Το bodybuilding είναι μια ισορροπία, μια συμμετρία. Ναι, και στο bodybuilding θα κοιτάξεις αν έχεις αδύναμα σημεία ή όχι. Στο powerlifting δεν θα αλλάξει το σχεσιολογιό σου με βάση. Και πάλι στο powerlifting αυτό που θέλεις, τα αδύναμα σου σημεία τα οποία συνεισφέρουν στο να σηκώνεις πολλά κιλά. Αυτά θες να τα γυμνάσεις με accessories τα οποία να είναι κατάλληλα. Αυτό μπορεί να κάνεις ένα μέρος της κίνησης. Να κάνεις ένα μέρος της κίνησης που κολλάς, κάτι τέτοιο. Ναι, και πάλι πρέπει να είναι κοντά στην αποτυχία αυτά τα accessories για να μπορούν να συνεισφέρουν σε μυϊκά κέρδη στα σημεία αυτά που υστερείς. Αλλά στο bodybuilding καθορίζει το πρόγραμμά σου αναλόγως με το πόσες φορές θες να βάλεις στο σημείο που υστερείς, πόσες φορές θα βάλεις τα υπόλοιπα σημεία. Το exercise selection γίνεται για να έχεις ένα ολοκληρωμένο ερέθισμα, π.χ. στην πλάτη, στα πόδια ή οτιδήποτε. Θεωρώ ότι να διαλέγεις βασικές ασκήσεις είναι το πιο ωφέλιμο, εκτός και αν έχεις κάποιο τραυματισμό που μπορεί να επιλέξεις κάποιες περίεργες παραλλαγές. Γιατί είναι και αυτό ένας τρόπος. Να κοιτάς αν αναρρώνεις από τον όγκο προπόνησής σου. Ναι, μπράβο. Αλλά στους περισσότερους οι βασικές ασκήσεις είναι κομπλέ για να εκτελούν. Και μετά προσέχεις πολύ την τεχνική, προσέχεις πόσα κιλά θα βάλεις, να τα εκτελείς καλά, να πηγαίνεις κοντά στην αποτυχία. Έως και 5 επαναλήψεις μακριά από την αποτυχία είσαι κομπλέ. Θα δεις κάποιο ερέθισμα. Θα δώσεις κάποιο ερέθισμα για να αναπτυχθείς. Αυτό είναι το θέμα. Θα πρέπει να είσαι ο χρυσός κανόνας των 5 επαναλήψεων μακριά από την αποτυχία. Πρέπει να είσαι 5, ή 4, ή 3, ή 2, ή 1 ή 0 επαναλήψεις από την αποτυχία. Είναι αυτό το πράγμα. Και μετά, ρε φίλε, καθορίζεις, λέω, το σημείο που υστερώ. Μπορώ να το κάνω 2 φορές την εβδομάδα. Μπορώ να το κάνω. Βλέπω όφελος με το να το κάνω 2 φορές την εβδομάδα. Δηλαδή, δίνω εγώ το ερέθισμα. Βλέπω το ανάλογο όφελος. Άμα το βλέπω, συνεχίζω. Άμα δεν το βλέπω, αλλά του δίνω χρόνο για να το δω. Δηλαδή, εγώ φτιάχνω ένα ασκησιολόγιο Α, το εφαρμόζω για 8 εβδομάδες, βλέπω, καταγράφω τις αλλαγές που γίνονται στο σώμα μου. Άμα γίνονται καλές αλλαγές και εγώ είμαι κομπλέ με αυτό και μου αρέσουν αυτές οι αλλαγές που βλέπω, το αφήνω. Άμα δεν είμαι ok με αυτό, αλλάζω το ασκησιολόγιο. Προφανώς δεν επιμένεις. Τώρα διαβάζω μια ερώτηση που φαίνεται πολύ, δεν καταλαβαίνω τι λέει. Το general fitness θέλω να πω. Το general fitness. Δεν είπαμε για γενική fitness. Να πες. Το general fitness είναι αναλόγως με το στόχο που έχεις βάλει. Δηλαδή το κάθε άθλημα, άμα εννοούμε general fitness, το κάθε άθλημα, ή να είσαι γενικά αθλητικός τύπος, μπορεί να θες να κάνεις και τρέξιμο και κολύμπι και βάρη και οτιδήποτε. Δεν δίνεις σε τίποτα το 100% σου. Δηλαδή όλες οι προπονήσεις κινούνται σε κάποιο intensity, το οποίο να μην είναι maximum. Γιατί άμα είναι maximum, δεν θα μπορείς να τα κάνεις όλα μαζί. Σίγουρα.
Δηλαδή είναι ένα μονοπάτι το γεγονός ότι θέλεις να είσαι σε όλα μέσα, το οποίο δεν είναι και το πιο έξυπνο για να μπορεί να εξελιχθεί σε κάποιο από αυτά που κάνει. Αλλά μπορεί να περνάς εσύ καλά και να θες να το κάνεις. Με αυτό θα έκανα και bodyweight ασκήσεις και μπορεί να έκανα και τρέξιμο. Απλά πρέπει να είσαι... Πρέπει να στο ίδιο πράγμα να φτιάξεις ένα πρόγραμμα που να μπορείς να το τηρείς και να πας να το εφαρμόσεις. Αλλά να μπορείς να το τηρήσεις. Άμα δεν μπορείς να το τηρήσεις την πρώτη εβδομάδα, κάνεις αλλαγές. Άλλαξέ το. Και μετά βάλε διαφορετικά τις μέρες. Την πρώτη μέρα π.χ. θες να κάνεις... Μπορεί να κάνεις και 2 προπονήσεις την εβδομάδα. Αυτό... Ναι, μπορεί να κάνεις 2 προπονήσεις την εβδομάδα, μπορεί να κάνεις μια πιλάτες. Μπορεί να θες να κάνεις μια πολύμπη. Πιλάτες μην κάνει κανείς, δεν χρειάζεται. Γιατί? Μόνο αν είσαι τρανς και δεν θες να μεγαλώσεις πολύ. Έχω ακούσει ότι είναι πολύ καλές οι πιλάτες. Σε τι πράγμα? Ότι ελέγχεις διαφορετικά το σώμα σου. Στο κόρσο. Το έχω ακούσει και εγώ αυτό, ότι ελέγχεις κάπως διαφορετικά τις ανάσους και αυτά. Εν τω μεταξύ λέει είναι πολύ δύσκολο να κάνεις πιλάτες, γι' αυτό υπάρχουν και το πρε-πιλάτες. Από εκεί ξεκινάνε όλες. Όλοι οι άνθρωποι που χρησιμοποιούν, που κάνουν αυτό το πράγμα. Γιατί είναι πολύ δύσκολο να κάνεις πιλάτες. Είναι πολύ δύσκολο να κάνεις engage το core σου για να κάνεις όλες αυτές τις ασκήσεις που σου δίνει. Μπορεί να σε βοηθήσει και στο posing αυτό. Μπορεί να σε βοηθήσει στο να έχεις πολύ καλό separation στους κοιλιακούς. Δηλαδή τα γυμνάζεις και έλεγχο να κάνεις τα βάκια. Να ροφάς την κοιλιά, να πατάς τις κοιλιακούς. Αλλά κοίτα, μπορείς να το εφαρμόσεις, εγώ θεωρώ, 1 φορά την εβδομάδα. Ωραία. Άμα είσαι φανατικός. Αλλά ψάξτε και το minimum dose. Πώς το λέει ο ΠΑΚ? Minimum effective dose of training. Ναι, να κάνετε αυτά τα ελάχιστα και να κάνετε κάτι άλλο μετά, ξέρω εγώ. Μπορείς και αυτό να το κάνεις. Δηλαδή να κάνεις 5 εργάσιμα set την εβδομάδα, τα οποία να είναι σε αποτυχία, ή 1 ή 2, τέτοια φάση. Και να γεμίσεις με... Και είναι καλό να έχεις καλή καρδιοπνευστική λειτουργία. Μπορείς και να ξεκινήσεις ένα προγραμματισμό με το minimum dose που μπορείς και μετά να το ανεβάζεις. Και αυτό βλέπεις πολύ μεγάλη διαφορά. Αλλά είναι αναλόγως. Για πες. Θα λέει πώς ο Ηλίας Ροντ 0. Άκου. Πώς μπορείς να φτάσεις σε σημείο να κινηθείς κάτω από πολύ αργές ταχύτητες μέσα σε ένα σετ? Τι εννοεί? Πώς μπορείς να αυτοπροσδιοριστείς σαν χελώνα? Αυτό πώς γίνεται? Τι εννοεί? Δεν καταλαβαίνω. Όσο πιο κοντά πηγαίνουμε στην αποτυχία σε ένα σετ, τόσο πιο πολύ δεν έχει πάει ποτέ στην αποτυχία και δεν ξέρει πώς μπορεί να το κάνει. Μην αποτύχεις, αγόρι μου. Είμαστε κατάλληλοι για να σε βοηθήσουμε. Ρωτάει πώς μπορείς να πας στην αποτυχία με έξυπνο τρόπο. Τι κάνει? Πώς μπορείς να... Τι ρωτάει? Πώς μπορείς να φτάσεις σε σημείο να κινηθείς κάτω από πολύ αργές ταχύτητες? Πώς μπορείς να φτάσεις σε σημείο? Να προσδιορίσεις όσο καλύτερα μπορείς, να φτάσεις όσο καλύτερα μπορείς στην αποτυχία. Το θέμα είναι να μην μπορείς να ολοκληρώσεις άλλη επανάληψη με τη μυϊκή ομάδα που γυμνάζει εκείνη τη χρονική στιγμή. Ένα tip είναι να διατηρήσεις την τεχνική σου, γιατί άμα κάνεις κάμψεις δικεφάλων... Τώρα θα κάνεις εσύ lat pull down. Άμα κάνεις κάμψεις δικεφάλων, είπα, και φτάσεις και όσο δυσκολεύει το set, αρχίσεις και κλέβεις λίγο, σιγά σιγά, δεν θα αλλάξεις ταχύτητα. Δεν θα φτάσεις ποτέ να είναι αργές. Ναι, απλά εγώ λέω με την μυϊκή ομάδα που θες να γυμνάσεις, όχι με τις άλλες. Άρα να διατηρεί την τεχνική του, αν θέλει να το κάνει αυτό. Και 2, μπορεί να εννοεί, άκυρο, κλείνει η παρένθεση, μπορεί να εννοεί ότι πώς να κάνεις αργή έκεντρη. Μπορεί να ρωτάει πώς μπορείς να κάνεις αργή έκεντρη. Αρνητική. Ναι, αρνητική. Τι λες ρε μαλάκα? Αυτό γίνεται να το κάνεις από την πρώτη επανάληψη. Μήπως μερικές φορές, όταν κάνεις Bulgarian την πρώτη φορά της ζωής σου, μπορεί να... Δεν νομίζω να έχει, όταν έγραφε αυτή την ερώτηση, να έχει στο μυαλό του τα Bulgarian. Αλήθεια. Οτιδήποτε δεν κάνεις, αλλά λέω ότι θα νιώθεις γρήγορα, να τα νιώθεις αργά, να είναι γρήγορα. Και να μην μπορεί... Τι? Αυτό είναι πολύ συνηθισμένο που λέω, ειδικά σε κάποιες ασκήσεις έτσι βαριές. Τι λες ρε μαλάκα, δεν μπορώ να καταλάβω τι λες. Νομίζουν όλοι ότι κάνουν αργές αρνητικές, αλλά είναι γρήγορες. Επειδή πονάνε... Αυτό τι σχέση τώρα έχει?
Αφού λέει πώς μπορείς να φτάσεις σε ένα σημείο να κινηθείς κάτω από πολύ αργές ταχύτητες μέσα σε ένα σετ. Και αυτή η αργή ταχύτητα μέσα σε ένα σετ είναι η αρνητική φάση. Δεν μπορεί να ρωτάει γι' αυτό. Δηλαδή αυτό που λέμε Δεν τώρα. ξέρω ρε μαλάκα άμα μπορεί να ρωτάει αυτό. Αυτό μου φαίνεται πολύ τραβηγμένο να το ρωτάει. Αν ρωτάει αυτό, βγάλε βίντεο τον εαυτό σου και προσπάθησε συνειδητά να πας πιο αργά. Α, ναι, μπορείς να το βγάλεις και βίντεο τον εαυτό σου. Και στην άλλη περίπτωση μπορεί να βγάλεις βίντεο τον εαυτό σου και να δεις άμα ενεργοποιείς την ίδια μυϊκή ομάδα κάθε φορά. Και να παίρνεις και ένα χρονόμετρο να μετράς κάθε επανάληψη πόσο κρατάει. Νομίζω ότι υπάρχει εφαρμογή που να σου λέει πόσες επαναλήψεις έχεις και νομίζω να στο χρονομετράει πόσο κάνεις κάθε επανάληψη. Πώς το μετράει ρε Κώστα? Δεν ξέρω. Πρέπει να έχει κάποιο μέσα εργάτη που κάτι και γράφει. Έχει ένα μαύρο που κάνει. Ένα Κινέζο. Ένα νέο. Ένα παιδάκι από την Κίνα. Ο Νέγας. Έξι Νέγας. Τι λες ρε Πούστη? Για να zakυνθεί νέο έχρωμο φίλο μας. Πάλι το ίδιο. Ποιο μιλάς? Έχει στείλει κι άλλη αυτή. Όχι. Λέω ότι επειδή είναι σαν νίγκα στο επίθετό του. Για από το σπίτι σου. Λοιπόν, συνέχισε. υπάρχει main gain. Μπορείς σαν προχωρημένος να βάλεις μυϊκή μάζα με main gain. Απάντα. Εγώ αυτό κάνω μεταξύ τώρα. Ωραία, κοίτα να δεις. Υπάρχει, αλλά δεν είναι ο πιο γρήγορος τρόπος. Θεωρητικά. Μπράβο. Δηλαδή, και εγώ πιστεύω ότι. Όχι θεωρητικά, δεν είναι ο πιο γρήγορος τρόπος. Επίσης, θεωρώ ότι μπορεί κάποιος όντως ακραία προχωρημένος να μην μπορεί να το κάνει, αλλά αυτός είναι πολύ δύσκολο να είσαι τόσο προχωρημένος. Όχι, φίλε. Θεωρώ ότι ο προχωρημένος κι αν μπορεί να το κάνει αυτό το πράγμα. Για ποιο λόγο μπορεί ο προχωρημένος? Γιατί έχει πολύ μυϊκή μάζα. Και μπορεί να βάλει κι άλλη. Ναι. Πόσο, πού και σπου. Δεν χρειάζεται να ανέβει σε πολλά ποσοστά λίπους. Ο αρχάριος πρέπει να ανέβει σε πάρα πολύ μεγάλα ποσοστά λίπους για να χτίσει. Ο αρχάριος πώς θα κάνει main gainer, μαλάκα? Καταρχήν, αν έχεις πολύ ποσοστά λίπους, και αυτά δεν μπορείς να τα αξιοποιήσεις σαν ενέργεια. Για να. Τι εννοείς? Γιατί να μην μπορεί ο αρχάριος να κάνει main gain και να μπορεί ο προχωρημένος? Γιατί πρέπει να ανέβει σε κιλά, ρε φίλε. Ναι, αλλά ένας αρχάριος είναι εύκολο να δώσεις ερέθισμα. Αυτό δεν υπήρχε πριν ερέθισμα. Δηλαδή, Γιατί ρε μαλάκα, θα φτάσει σε ένα σημείο που θα φτάσει στη μυϊκή μάζα που θέλει. Που θα κάνει ένα recomp και θα φτάσει σε αυτή τη μυϊκή μάζα. Μέχρι να φτάσει, δεν θα είναι αρχάριος. Μετά τι θα κάνεις αυτό το πράγμα? Στις 100 θερμίδες παραπάνω που θα είναι, στις 200. Θα είναι σε πλεόνασμα. Από τη διατήρησή του. Ο αρχάριος. Ναι, ο αρχάριος. Ναι, γιατί ο προχωρημένος το κάνει SAE, δεν θα σταματήσει να συμβαίνει αυτό. Γιατί δεν μπορεί να το κάνει? Δεν μπορεί να κάνει main gain ο προχωρημένος? Εσύ από την εμπειρία σου σε φυσικούς αθλητές πιστεύεις ότι αλλάζουν πολύ αυτοί που κάνουν main gain? Ξέρεις τι πιστεύω? Ότι επειδή δεν ξέρει να κάνει προπόνηση ο αρχάριος, ενώ ο προχωρημένος ξέρει, ναι, μαθαίνει. Αυτό το main gain θα το αδράξει τελείως. Δηλαδή αυτό το main gain που έχει, ναι, ο προχωρημένος, ναι, θα το υποστηρίξει τελείως. Ναι, εγώ πιστεύω ότι ο αρχάριος είναι εύκολο να αυξήσει το ερέθισμα που νιώθει. Ενώ ένας προχωρημένος έχει ήδη φτάσει την προπόνηση του σε ένα επίπεδο που είναι δύσκολο να κάνει progress, ενώ με το λίγο φαγητό παραπάνω μπορεί να το βοηθήσει. Το λίγο παραπάνω. Δεν λέω να. Δεν ξέρω, τώρα. Ναι, ούτε εγώ ξέρω. Φαντάζομαι και με τα δύο μπορούμε να βρούμε επιχειρήματα. Υπάρχει γενικά το main gain. Πιστεύω ότι ένας προχωρημένος μπορεί να το αυξήσει έτσι και μπορεί να αυξήσει. Και το recomposition υπάρχει και σε πολύ προχωρημένος μπορεί να γίνει. Γενικώς γίνεται το main gaining. Δεν είναι επιστημονικής φαντασίας σενάριο. Ναι. Απλά θέλει καλοδιαχείριση από πλευράς του, ότι δεν θα είναι τόσο εντυπωσιακά τα κιλά που σηκώνεις στην προπόνηση, δεν θα είναι τόσο μεγάλη πρόοδος, θα είναι πιο, πώς να σου το πω, δεν θα είναι στη ζυγαριά, θα είναι πιο πολύ στην εικόνα σου στον καθρέφτη. Αλλά θα πρέπει να επιμείνεις αυτό το πράγμα. Και δεν θα είναι η μέγιστη που θα μπορείς να δεις. Ωραία. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε εδώ? Κάτι. Λέει προσέγγιση προπόνησης στη δίαιτα, όγκος προπόνησης, αερόβιο, συμπληρώματα κλπ. Το διάβασα κι εγώ αυτό, αλλά βαριέμαι να το απαντήσω. Με τόσο προσέγγιση, προπόνηση στη δίαιτα. Άμα κάνεις μείνει κάτι, μπορεί να αξίζει. Αν είναι πολύ ακραία η πτώση θερμιδών, μπορείς να κάνεις και ένα βήμα πίσω στην προπόνηση. Μπορεί να κάνεις και υπερβολικό όγκο προπόνησης όταν κάνεις mini cut. Ναι, να τον αυξήσεις.
ότι το junk volume έχει τη σημασία του για να κάψει θερμίδες. Ναι, όταν όμως έχεις πολύ μεγάλα ποσοστά λίπους. Μόνο εκεί. Δηλαδή όταν ξεκινάς ένα μίνικα και έχεις πολλά ποσοστά λίπους. Εγώ αυτό δεν θα το. Καταλαβαίνω τι λες και ότι μπορεί να έχει μια χρησιμότητα. Εγώ δεν θα το έκανα, ας πούμε. Απλά πρέπει να διατηρείς πολύ μεγάλα εύρη επαναλήψεων. Όχι μικρά. Το junk volume δεν γίνεται με μικρά εύρη. Ας πω κάτι. Επειδή η δίαιτα θα παίξει ρόλο άμα χάσει, βάλει κιλά στο τέλος της ημέρας, δεν αξίζει να αρχάρεις τώρα να ταλαιπωρηθεί και με την προπόνηση. Ναι, αλλά άκου τι γίνεται. Με το junk volume κες παραπάνω γλυκογόνο και αδειάζουν παραπάνω κάποιες μικρές ομάδες, οι οποίες να μην μπορεί να χάσεις λίπος εύκολα. Και όταν αδειάσουν από γλυκογόνο αρχίζει και κάψει λίπους. Δηλαδή τις πρώτες εβδομάδες ενός mini-cut, όταν θες να κάψεις το γλυκογόνο που έχεις και να αδειάσεις από υδατάνθρακα για να κάψεις όσο λίπος θέλεις, είναι μια πρακτική η οποία θεωρώ ότι έχει βάση να αυξήσει το volume. Τώρα πάλι με έχεις μπερδέψει. Καταλαβαίνω ότι έχει βάση, αλλά όχι για να κάψεις λίπος στους μυς. Να κάψεις πρώτα το γλυκογόνο. Το γλυκογόνο για να το κάψεις να θέλεις πολύ volume. Σημασία έχει το θερμοδυναμικό ισοζύγιο. Το θερμιδικό ισοζύγιο. Ναι, ωραία, έχει σημασία. Αλλά σου λέω πώς μπορείς να επιταχύνεις τη διαδικασία. Ναι, αλλά είναι σαν ότι με την άσκηση και οι θερμίδες. Καταλαβαίνετε. Ναι, αλλά δεν μπορεί να βασίζεις την άσκηση για να κάνεις έλλειμμα. Ναι, αλλά με ένα σετ με 3 επαναλήψεις και λιγότερο θερμίδες με τις 15. Από τις συμφωνώ, 15. Είναι λίγο η διαφορά. Είναι λίγο, είναι ένα μήλο. Δεν είναι λίγο, ρε φίλε. Δεν είναι λίγο στο συγκεκριμένο το σημείο που θα και οι θερμίδες. Δεν είναι λίγο στο συγκεκριμένο σημείο που θα μειώσει το γλυκογόνο, που θα το χρησιμοποιήσεις εκείνη την ώρα. Γιατί άμα χρησιμοποιήσεις την πλάτη σου και κάνεις deadlift 20 επαναλήψεις, δεν είναι το ίδιο με τις 3. Ναι, όντως, ισχύει. Ναι, αλλά μετά χρησιμοποιείς την άσκηση κάπως, δεν ξέρω, δεν φαίνεται σωστό. Ναι, δεν τη χρησιμοποιείς έτσι όπως θα τη χρησιμοποιούσες. Τη χρησιμοποιείς για συγκεκριμένο σκοπό. Τελείωσε. Δεν τη χρησιμοποιείς για να την απολαύσεις αυτές τις εβδομάδες. Το έχω κάνει άπειρες φορές με τον Πολύβιο αυτό. Και έχει βάση. Όταν έχει βάση έχει, που δεν θα δουλεύει. Όπως δουλεύει το να φας, άμα φας κοταρίζει 1500 θερμίδες και κάνεις high volume για ένα μήνα και τρέχεις όλη μέρα, πιστεύω κι εγώ ότι θα δείξεις κάπως ωραίος. Ναι, οκ. Εγώ δεν σου λέω να τρως κοταρίζει, εγώ σου λέω να μελώνεις τον υδατάνθρακα και να αδειάζεις από υδατάνθρακα. Ναι, το ότι αδειάζεις από υδατάνθρακα επιταχύνει την καύση λίπους. Το ότι αδειάζεις τις αποθήκες γλυκογόνου. Ναι. Okay. Γιατί θα αρχίσει να καίει το λίπος ο οργανισμός σου. Όταν θα κάψει το γλυκογόνο που έχει, θα αρχίσει να αδειάζει τις λιποαποθήκες. Όταν είσαι σε ένα έλλειμμα και δεν αυξάνεις το όγκο προπόνησης. Δεν θα είσαι σε έλλειμμα. Δεν φλατάρεις πάλι. Μειώνεις την ποσότητα υδατάνθρακα έως πολύ χαμηλά. Μείνει κάνεις ακραίο έλλειμμα. Τι? Το μερικά δεν σημαίνει ότι κάνεις ακραίο έλλειμμα. Προφανώς μειώνεις υδατάνθρακα. Κάνεις ακραίο έλλειμμα, αλλά μειώνεις υδατάνθρακα εκεί. Αυτό το κάνεις επειδή είναι για τη βάση του cut. Γενικά θα κάνεις κάτι, δεν θα μειώνεις πάνω κάτω. Όχι, σε όλες τις περιπτώσεις, αλλά στο mini-cut θέλει να μειώσει υδατάνθρακα. Αυτό είναι το θέμα του. Γιατί σκοπός του mini-cut τις περισσότερες περιπτώσεις δεν είναι μόνο να κάψει λίπος, είναι να αυξήσει την ευαισθησία σου στην ινσουλίνη. Και αυτό το κάνεις μηδενίζοντας τα carbs που τρως. Άρα εσύ θες για πολύ μικρό χρονικό διάστημα, 5-6 εβδομάδες, να μηδενίσεις τα carbs. Και καίγοντας γλυκογόνο. Άρα κάνεις και το mini-cut. Ναι, μπορείς να κάνεις και το mini-cut. Αυτό είναι το mini-cut. Άρα καλά λέει. 50 γραμμάρια υδατάνθρακα θα έχεις τις. Μπορείς να κάνεις carb cycling. Ποδήλατο με carbs. Ωραίο αυτό. Carb cycling, bicycling. Είναι αστείο τώρα αυτό για ένα TikToker. Αλλά δεν πειράζει. Ωραία. Εντάξει, τι λέγαμε, πώς προσεγγίζεις το mini-cut στην προπόνηση. Αυτή ήταν η ερώτηση. Ωραία. Το mini-cut. Το cut. Το cut, ναι. Ωραία, το cut. Κάτα την προπόνηση ίδια και προσπάθησε να διατηρήσει. Ναι, και εγώ αυτή τη άποψη είμαι. Κρατάς την προπόνηση ίδια και όταν έχει φτάσει σε πολύ χαμηλά ποσοστά λίπους, απλά ρίχνεις όσο χρειάζεται το volume των ασκήσεων.
Για να μπορέσει το σώμα σου να διατηρήσει τη μυϊκή του μάζα σου. Για να μπορεί να αναρρώνεις. Ναι. Εκτός κι άμα ακολουθείς άλλη προσέγγιση που λέει ότι αυξάνεις το volume και μειώνεις το intensity. Που είναι αντίστοιχο. Ναι, σαν αυτό. Ναι, οκ. Ναι, γιατί μπορεί κάποιος να είναι μεγάλος ηλικία και να θέλει να το κάνει αυτό το πράγμα. Γιατί μπορεί να μην θέλει να τραυματιστεί με πολύ χαμηλά ποσοστά λίπους. Τι να του πεις εκεί. Δεν μπορεί να κάνεις κάτι. Βαριά με. Ελαφριά με πολλά reps και πολλά μηχανήματα. Και ώρα superset. Αυτό που είπες τώρα είναι κλασική προπόνηση. Και εγώ πιστεύω ότι όλα δουλεύουν στο bodybuilding. Όλα δουλεύουν στο bodybuilding. Απλά εγώ είμαι υπέρμαχος του τις περισσότερες εβδομάδες δίαιτας πρέπει να διατηρήσεις Τη δύναμή σου κάπως. Όχι μόνο αυτό. Πρέπει να διατηρήσεις εκτός από τη δύναμή σου, πρέπει να διατηρήσεις το πρόγραμμά σου προπόνησης έτσι όπως ήταν πριν. Για κάποιες εβδομάδες σίγουρα. Είναι μπορεί. Γιατί σε βοηθάει άμα έχεις mini cut, μπορεί να εφαρμόσεις το junk volume τις 3-4 πρώτες εβδομάδες και μετά να επαναφέρεις το πρόγραμμα προπόνησης που είχες, δηλαδή να αυξήσεις πολύ το εύρος επαναλήψεων και να βάλεις ένα set στην κάθε άσκηση συν, αλλά να κινείσαι σε πιο χαμηλό rear, δηλαδή να κινήσεις σε rear 1-2 από rear 0, απλά να έχεις άλλο ένα set, και αυτό το πράγμα το κάνεις όμως για λίγες εβδομάδες και μετά ξαναεπαναφέρεις το αρχικό πλάνο προπόνησης. Αυτό είναι ο ένας τρόπος αντιμετώπισης. Ο άλλος είναι διατηρήσει ίδιο το πλάνο προπόνησης πηγαίνοντας προς πολύ χαμηλά ποσοστά λίπους, ίδιο πλάνο, ίδιες επαναλήψεις, ίδια σετ, όλα ίδια, και όταν φτάσεις πολύ χαμηλά κιλά απλά ρίχνεις πολύ χαμηλά ποσοστά λίπους, απλά ρίχνεις λίγο το volume για να μπορεί να αναρρώνεις καλύτερα. Ναι, δεν το άκουσα όλο. Απλά και στο κάτω όταν κάνεις είναι και καλό, άμα κρατήσεις τις ασκήσεις σου, είναι και αυτό ένας δείκτης για να παρακολουθείς άμα κάνεις μεγάλο έλλειμμα. Άμα κάνεις κάτω, όχι μείνει κάτω. Ναι. Και σε αυτό χρησιμεύει το να κρατήσεις ίδιες ασκήσεις. Αερόβιο θα έκανε. Εξαρτάται πάλι. Θα έκανα άμα είχα κάποιο στόχο που να εξυπηρετούσε. Είναι ανάλογο στο άτομο. Ναι, ανάλογο στο άτομο. Ναι. Και εσύ μπορεί να κάνεις στην αρχή, να κάνεις μετά. Εγώ δεν θα έκανα από την αρχή του κάτω αερόβιο. Αυτό λίγο υπερβολή μου φαίνεται για μένα. Τι? Και μου φαίνεται λίγο υπερβολή από την αρχή, γιατί είναι σαν ένα όπλο. Είναι σαν να πετάς όλα τα όπλα σου κατευθείαν. Ένα συν πράγμα το οποίο δεν χρειάζεται να το κάνεις άμα πηγαίνει καλά το κάτω. Ίσα ίσα που μπορεί να το μπλοκάρεις όταν τα βάλεις όλα στην αρχή. Αυτό. Και μετά δεν θα έχεις και τι άλλο να ρίξεις μόλις. Θα ρίξεις πολύ το βασικό μεταβολισμό. Γενικά δεν είναι ένας αγώνας που προσπαθείς να χάσεις κιλά, είναι ένας αγώνας που προσπαθείς να κρατήσεις τη μυϊκή σου μάζα. Είναι καλό να το σκέφτεσαι αυτό για να έχεις και την ανάρρωσή σου on point. Γιατί πάντα στο κάτω θα έχει σημασία και ανάρρωση. Ισχύει. Επιπλέον λέει για συμπληρώματα. Τι συμπληρώματα θα έπαιρνε στη γράμμωση? Τη γράμμωση. Εγώ προσωπικά μπορεί να πω και τα ίδια τα βασικά που έχουμε πει. Τώρα, στη γράμμωση είναι μια περίοδος που σου αρέσουν τα pre-workout για κάποιο λόγο. Άμα πάμε. Εγώ είχα γίνει pre-workout junkie. Εγώ δεν είμαι φαν αυτών που μπουστάρουν την καύση λίπους και αυτά. Δεν θα έπαιρνα. Όχι κάτι. Ρε, πολύ καφεΐνη. Η καφεΐνη δεν βοηθάει. Μειώνει πολύ την όρεξη. Άρα, ναι, μειώνει την όρεξη, σου δίνει ενέργεια, σε βοηθάει να κινηθείς λίγο παραπάνω. Επιπλέον, ό,τι σου αυξάνει την ντοπαμίνη στον εγκέφαλο μειώνει την όρεξη. Ναι, και σε βοηθάει και να κάψεις θερμίδες επειδή σου δίνει μια έξτρα ενέργεια. Ναι, αυτό είναι το θέμα με τον εγκέφαλο, ότι όταν αυξάνεται η ντοπαμίνη, η αδρεναλίνη, όλες αυτές οι ορμόνες, επειδή αυξάνεται η μεταφορά της ενέργειας στα κύτταρα και μειώνεται το αίσθημα της πείνας στον οργανισμό. Αυτό είναι βασικές λειτουργίες του εγκεφάλου. Άρα να αγοράσουμε τσιγάρα. Εντάξει, η νοικοτήνη αυξάνει την ντοπαμίνη στον εγκέφαλο. Ναι, γι' αυτό λέω ότι παχαίρουν αυτοί που κόβουν το τσιγάρο. Ναι, ξέρεις τι γίνεται εκεί. Καλό είναι όταν κόβεις το τσιγάρο να πάρεις κάτι που να σου αυξήσει την ντοπαμίνη,
όσο στην αύξανε το τσιγάρο. Έτσι ώστε να μπει αυτό μέσα και απλά να μην έχεις και τα συμπτώματα εθισμού στο τσιγάρο που προκύπτουν. Δηλαδή, ναι, αυτό είναι καλό για όλες. Άμα αλλάξει μια συνήθεια κακή με μια καλή, είναι πιο καλό. Ναι, απλά είναι φάρμακα αυτά. Δηλαδή θα πας να αγοράσεις φάρμακα για αυτό το πρόβλημα. Αλλά το θέμα ξέρεις ποιο είναι? Ότι άμα αυτό το κόψεις και ξαναεπαναφέρει τη δικιά σου την ντοπαμίνη εκεί που ήτανε, δηλαδή την παραγωγή της, και είσαι κομπλέ χωρίς τσιγάρο, αυτό είναι μεγάλη νίκη, ρε φίλε. Δηλαδή είναι συγκεκριμένα εργαλεία, πιστεύω, που μπορούν να σε βοηθήσουν σε αυτό το πράγμα. Σίγουρα μπορεί να σε βοηθήσει κάποιο. Τι άλλα συμπληρώματα? Εγώ δεν παίρνω και χιμπίνι. Σίγουρα ψαγμένα τα έχεις πει τότε και ακόμα δεν τα θυμάμαι. Αλλά ωραία συμπληρώματα και αυτά. Αυτά πες να στα ρωτήσω όταν κατέβω. Αυτά προκαλούν extreme θερμογένεση. Αυξάνουν το βασικό μεταβολισμό, αυτό κάνουν. Δηλαδή και 400-500 θερμίδες πάνω κάθε μέρα. Αυτό είναι το θέμα. Με αυτά. Όλα αναλόγως σε τι δοσολογία θα τα πάρεις. Υδρώνεις παραπάνω και έχεις παραπάνω θερμίδες. Αυτό είναι το θέμα. Τώρα τι άλλο από συμπληρώματα στη γράμμωση? Ναι, πάρει. Νομίζω ότι τα ίδια που χρησιμοποιείς στο off-season. Θα θες και στη γράμμωση. Συμπληρώματα για τον ύπνο μπορεί να θέλεις. Εντάξει, αλλά και ό,τι να κάνεις, λογικά θα ξυπνάς πιο νωρίς άμα το πιέσεις πολύ μετά από ένα σημείο. Απλά θέλεις να διατηρείς το ωράριο του ύπνου συγκεκριμένο και πρέπει να κοιμάσαι συγκεκριμένες ώρες. Αυτό και στο off-season βοηθάει. Ναι, αυτό βοηθάει και στο off-season, αλλά στο off-season έχεις πιο βαθύ ύπνο από τους υδατάνθρακες. Η έλλειψη υδατάνθρακα μπορεί να σου επηρεάσει λίγο τον ύπνο σου. Και τι άλλο? Μπορεί να χρησιμοποιήσεις κάποια EAAs μέσα στην προπόνηση, κάποιον υδατάνθρακα γρήγορο μέσα στην προπόνηση. Άμα έχεις πολύ μεγάλες προπονήσεις Εγώ παίρνω όλο το χρόνο δεξιότητα, το έχω ξαναπεί με τον Κώστα ότι ο Κώστας δεν το κάνει. Εγώ δεν το κάνω όλο το χρόνο, το κάνω όταν κάνω extreme μεγάλες προπονήσεις. Δηλαδή τώρα που κάνω 4 ώρες μπορεί να κάνω 4 ώρες και να είμαι μέσα στο γυμναστήριο, μπορεί να πιω. Ναι. Αλλά δεν το κάνω κάθε προπόνηση, το κάνω 1 με 2 φορές την εβδομάδα αυτό. Γιατί δεν μου χρειάζεται, μου αρέσει να είναι άδειο το στομάχι μου εγώ όταν κάνω προπόνηση. Ισχύει, εντάξει, βέβαια δεξιότητα είναι ρόφημα, δεν είναι ότι σε φουσκώνει, αλλά. Έχεις πάρει κυκλική δεξτρίνη? Όλο το χρόνο. Κυκλική δεξτρίνη παίρνεις? Κλάστερ δεν ίδια είναι, ναι. Κλάστερ, ναι, κλάστερ. Κάθεται καλύτερα από τη δεξτρόζη. Ξέρεις ποιο είναι το θέμα? Έχω πάρει και ένα δύο. Σε φουσκώνει λίγο. Εγώ στη Μάλτο μπορώ να το έχω προσέξει λίγο. Μάλτο δεξτρόζη. Στη δεξτρόζη δεν πρόσεξα πολύ διαφορά, να σου πω την αλήθεια. Αλλά εγώ είμαι και φουσκωμένος από το φαγητό. Γιατί παίρνεις κλάστερ τότε? Γιατί είναι πολύ πιο ακριβό από τη δεξτρόζη. Ναι, ισχύει. Γι' αυτό σε ρωτάω, επειδή κάνει 20 ευρώ παραπάνω σχεδόν από τη δεξτρόζη. Για στην Jim Beam κάνει 20 ευρώ παραπάνω. Ναι. Δεν είχε βγάλει έκπτωση τώρα. Γιατί είχα πάρει η Jim Beam κάνει 4 η δεξτρόζη και 24 το άλλο. Έχω πάρει και τα δύο. Ανά περίοδους. Δεν ξέρω. Αλλά τη δεξτρόζη δεν έχω καταλήξει. Χαμηλή. Δεν έχω καταλήξει συμπέρασμα. Αν είναι καλύτερο. Και εγώ, ρε φίλε, δεν μπορούσα να καταλήξω συμπέρασμα για bodybuilding. Ναι. Για άμα κάνεις κολύμπι π.χ. και κάνεις αερόβιο πολύ, μπορεί το κλάστερ να είναι καλύτερο για το στομάχι σου. Γιατί δεν είναι απλώς υδατάνθρακας, δεν είναι ζάχαρη. Είναι πολύ γρήγορα αφομοιώσιμος χωρίς να είναι ζάχαρο. Αλλά δεν μπορούσα να καταλάβω τη διαφορά του 100%. Αλλά έκανε πολύ παραπάνω από τη δεξτρόζη και έτσι δεν το πήρα. Εγώ δεν έχω πάρει. Εγώ είχε έκταση και πήρα 2 κυκλικά. Αλλά είχα πριν μέχρι και έπαιρνα και κλάστερ από την Applied Nutrition. Πήρες τώρα? Ναι, δεν το έχω ανοίξει γιατί έχω ακόμα το Applied Nutrition. Αυτό είναι το πιο φθηνό το κλάστερ. Θα σκοτώσω. Ποιο είναι το πιο φθηνό το κλάστερ? Της Applied. Το πιο φθηνό. Το πιο φθηνό, το πιο φθηνό κλάστερ. Ναι, είναι της Applied. Και η Jim Beam το είχε χαμηλότερο από το δικό της. Πόσο το έχει κλάστερ, η Applied? Η Jim Beam. Η Applied. 24 είπες. 29, 29,
Ναι, αλλά είναι ένα 200. Δεν είναι τα 25 που έχει το δικό της, το έχει 25 ευρώ. Είναι ένα, δεν είναι ένα 200. Κατάλαβες. Αλλά το έχει body μας ρε φίλε. Το ένα 200 ίδια τιμή. Δεν ξέρω τώρα τι παίζει με αυτό. Δεν έχω πάρει ποτέ κλάστερ. Θέλω να πάρω τη Applied να το δω πώς είναι. Τώρα θυμήθηκα ότι πήρα τη Applied από συμπληρωματάδικο. Τι? Βέβαια το πήρα από συμπληρωματάδικο κιόλας. Από εδώ στην Αθήνα. Το Applied. Ναι. Σου πιάσανε τον κόλλο βασικά. Δεν θυμάμαι καν πώς έκανε, αλλά είναι... σε κακοφαίνεται να πληρώσεις ακριβά δεξιρόζι, η αλήθεια είναι. Δεν μπορώ ρε μαλάκα να πληρώσω συμπληρωματάδικο, γιατί πρέπει να πληρώσω τα λεφτά που έχει για το συμπληρωματάδικο. Δεν γίνεται αυτό. Ναι, να πληρώσεις το ρεύμα και δεν Δεν βγαίνω εγώ. Δεν βγαίνω εγώ. Ισχύει. Μαλάκα γάμισέ με. Και τώρα που παίρνω και κολαγόνο από το φαρμακείο, είναι λίγο πιο φθηνό το κολαγόνο από το να το αγοράζω σε σκόνη. Γιατί δεν μπορώ να το πιω σε σκόνη. Από το πρόσωπό σου ότι παίρνεις κολαγόνο, γιατί δεν παίρνεις από το μένιο φουρφιό. Μαλάκα, όντως. Τα νύχια μου είναι πολύ καλύτερα. Ήθελα να σου το πω κι εγώ. Και τώρα τα το χρήμα που έκανες το Σάββατο. είναι πολύ πιο γρήγορα. Όχι, ισχύει. Μαλάκα γάμισε. Σε κράζουν στα σχόλια, δεν κουρεύεσαι, λέει, έχεις παρατήσει τον εαυτό σου. Όχι, θα τα αφήσω λίγο γιατί θέλω να κάνω ένα περίεργο κούρεμα. Τι είναι κούρεμα? Δεν θέλω να κάνω μιούλετ. Αλλά η Μιράντα είναι κατά αυτού. Η Μιράντα είναι η κοπέλα που έχει τα μπισκότα με τα ποδοπούλια. Ναι, τα λατίνι. Τα λατίνι. Πιστεύεις ότι θα μου πηγαίνανε μιούλετ? Πιστεύω ότι θα είναι ωραίο για τους αγώνες. Και εγώ αυτό πιστεύω. Για lifetime όχι, δεν ξέρω. Lifetime natural, αθλητή όχι. Όχι, για lifetime στη ζωή σου δεν θα μου άρεσε ούτε εμένα, αλλά να το κάνεις μια φάση. Οι Άγγλοι ρε μαλάκα έχουν πολλά μιούλετ. Δηλαδή όταν είχα πάει στην Αγγλία οι περισσότεροι ήταν με μιούλετ. Οι Άγγλοι έχουν και άσχημα. Οι Άγγλοι ρε φίλε είναι περίεργοι χαρακτήρες. Δηλαδή νομίζω ότι είναι λίγο χαζοί. Γιατί το έχω δει αυτό από τη Ζάκυνθο. Δηλαδή όταν έρχονται παρτάρουν λες και δεν υπάρχει αύριο. Εμείς δεν το κάνουμε αυτό νομίζω. Αυτό που λες το έχω δει και εγώ σε διακοπές σε αυτά τα μέρη. Γιατί έχει και η Ζάκυνθος, πώς λέγεται, το ξεφτιλάδικο. Λαγάνα, ναι. Έχω πάει στην Κέρκυρα που έχει τον Κάβο ή στην Κρήτη στα Μάλια. Ναι. Το έχω δει αυτό το πράγμα με τους ξένους λίγο. Και είναι και τα μαγαζιά που τους έχουν είναι παρακμιακά. Τους δίνουν πλαστικά ποτήρια γιατί ξέρουν ότι είναι παρτάλια. Ναι, αλλά είναι τόσο παρτάλια που το κάνουν και στην Αγγλία, φίλα αυτά. Άμα κυκλοφορούσες από τις 12.30 ώρα και μετά, όλοι έτσι ήτανε. Πιωμένοι στο δρόμο. Δεν ξέρω, είδες, λέμε ότι εμείς διασκεδάζουμε, αλλά αυτή είναι πιο έντονη. Δεν είναι ρε φίλε, υπάρχει μια γραμμή που άμα πιείς πολύ δεν είναι διασκέδαση. Ναι, ισχύει, αλλά δεν ξέρω, είναι περίεργο όντως. Δεν ξέρω, αυτοί που έρχονται εδώ έρχονται να ξεφαντώσουν, βλέπουν ότι είμαστε και λίγο την άνεση σαν κράτος, μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν, δεν ξέρω εγώ τι να πω. Βλέπουμε τις γυναικοκτονίες. Ίσως είναι το mood τους. Να βιάσουμε. Είναι το mood τους τέτοιο, να ξεφτυλιστούν πιστεύω. Δεν μαλάκα όμως. Αυτό σου λέω κι εγώ, ότι είναι της φυλής τους. Ναι, αλλά η ιστορία δεν είμαστε ρατσιστές. Ναι, και AJ Morris. Έκλεισε. Μην κλαις. Έχω μια θεωρία μου. Λέω, δεν το λέμε για τον AJ Morris αυτό. Πιστεύω ότι όποιος ζει ακόμα στην Ευρώπη, ναι, είναι Ευρωπαίος. ότι είναι κάπως χαζός. Και ότι όλοι που άξιζαν έχουν φύγει στην Αμερική, στο νέο κόσμο. Δεν ξέρω ρε μαλάκα. Ναι. Έχουν φύγει και Έλληνες στην Αμερική. Ναι. Και έχουν βγάλει λεφτά. Και το θέμα είναι ότι εκεί... Έχει πάει αυτός με τα μπρίκια ρε μαλάκα, δεν τον θυμάσαι. Δεν ξέρω ότι είναι Αμερικανός, το θυμάμαι μέσα κάτι μίλαγε από σπαστά. Macedonian Collection. Εμείς ζούμε ακόμα στον παλιό κόσμο. Από εδώ φύγαν οι Ευρωπαίοι, πήγαν στην Αμερική και η Αμερική έγινε υπερδύναμη και εμείς έχουμε μείνει εδώ να... Κατάλαβες, οπότε είμαστε η πλέμπα ότι έχει μείνει εδώ. Έως που να μας κατακτήσει η Τουρκία. Όχι κάτω τώρα αυτό που ανοίγεις. Ναι, δεν θα γίνει αυτό. Μαλάκα, ακούω πολλά περίεργα πράγματα. Το μεταξύ. Αυτό δεν υπάρχει Τουρκία πλέον, αφού δεν έχει
Θα γίναμε για πολιτικό podcast, αλλά αφού τα έχει χαλάσει με τους Τούρκους και το παίζει η μουσουλμανική δύναμη και τώρα με το Ισραήλ έχει πάρει το Παλαιστίνη το μέρος. Μην το ανοίξει αυτό, σε παρακαλώ. Η Παλαιστίνη. Νομίζω ότι εμείς είμαστε σύμμαχοι των Αμερικάνων, αλλά εμείς κάνουμε κουμάντο. Κατάλαβες. Δεν είδες Πορτογάλη ήρθε εδώ. Γιατί ήρθε εδώ? Ναι. Και είχε έρθει τόσα χρόνια. Ήρθε επειδή δεν το μιλάει. Δεν του δίνουν όπλα οι Αμερικάνοι, δεν δίνουν τίποτα. Δεν του δίνουν αεροπλάνα οι Γάλλοι. Εγώ κάτι άκουσα το Δένδρια, ο οποίος έλεγε ότι θα δώσουμε ότι δεν τους χρειαζόμαστε κάποιους από τους εξοπλισμούς μας επειδή είναι απαρχαιωμένοι και θα τους δώσουμε και οτιδήποτε. Πού το δώσουμε? Ακραίοι οι Έλληνες. Δηλαδή, εγώ είδα Ουκρανούς π.χ. που βγάζανε άρματα από μέσα από μουσεία πολεμικά για να πολεμήσουν τους Ρώσους, ρε μαλάκα. Και εμείς δίνουμε εξοπλισμό απομαχητικά Για τους Ρώσους. και κάτι υπόθηκε το οποίο το έβγαλε το Newsbomb, αλλά δεν ξέρω τι φάση. Δεν το επιβεβαιώσανε, δεν το επιβεβαίωσε η κυβέρνηση. Έβγαλε ότι αυτά, λέει, τα μαχητικά που θα αποσύρουμε θα τα δώσουμε στην Ουκρανία. Κάτι τέτοιο έβγαλε. Αλλά μαλάκα δεν το επιβεβαίωσε κανένας. Και είναι ακραίο αυτό το πράγμα να γίνει. Δηλαδή, εμείς γιατί παίρνουμε το μέρος κάποιου? Ισχύει. Βέβαια, εγώ πιστεύω δεν ότι. μας ωφελήσει κάτι σε αυτό. Ιστορικά δεν πιστεύω ότι πρέπει να το κάνουμε αυτό, αλλά ίσως πρέπει να είμαστε με αυτόν που κάνει κουμάντο στη θάλασσα και δεν είναι η Ρωσία. Και δεν ξέρω, να είμαστε με την άλλη μεριά. Γιατί είναι η Ουκρανία αυτή που κάνει κουμάντο στη θάλασσα? Όχι, είναι αυτό που θέλει το ΝΑΤΟ. Αυτό που θέλει η Αμερική. Αυτό που δεν χαίρεσαι ποιο θέλει το ΝΑΤΟ. Το ΝΑΤΟ δεν υποστηρίζει την Ουκρανία. Δηλαδή δεν στέλνει πολεμικό. Όλοι δεν στείλαμε. Σε όλες τις χώρες. Εμείς στείλαμε, ρε μαλάκα. Δεν στείλαμε το ΝΑΤΟ. Δεν στείλαμε μόνο εμείς. Στείλαν όλοι. Ναι, ρε, επειδή είναι ο ηλίθιος ο άλλος ο Γάλλος, εμείς θα την πληρώσουμε. Καταλαβαίνεις τι γίνεται? Και βγήκαν όλοι οι Γάλλοι και τον μαλάκα του πετάγανε πράγματα, δηλαδή, με αυτά τα πράγματα που έλεγε. Δηλαδή, αφού λένε τα υπόλοιπα τα κόμματα, λένε δεν είμαστε υπέρ αυτού του πράγματος, γιατί να στείλουμε εμείς. Αυτό είπανε και στην άλλη τη χώρα που έγινε. Δηλαδή, επειδή θέλει να είναι κάποιος politically correct σε αυτά τα πράγματα που λέει το ΝΑΤΟ ή που λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση, που λέει οποιοδήποτε πρέπει να στέλνουμε εξοπλισμό. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. Ναι. Μαλάκα είναι ακραίοι πάντως. Είναι ακραίοι. Και τα έχουν αφήσει πολύ τα πράγματα. Ετοιμαστείτε να γίνουμε Τούρκοι. Εμένα μου αρέσει η εξωτερική πολιτική μας. Δεν ξέρω γιατί το λες αυτό. Τι? Εμένα μου αρέσει η εξωτερική πολιτική μας. Τώρα. Ναι, σ' αρέσει ο Δένδριας. Αυτή τη στιγμή είμαστε πιο πάνω από την Τουρκία. Εγώ πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή με την η εξωτερική πολιτική μας είναι ένα. Ναι, αλλά της Τουρκίας. Καραγκιόζηλίκι, το οποίο δεν το ξέρουμε ότι είναι καραγκιόζηλίκι. Της Τουρκίας είναι πιο αστείο. Γιατί η Τουρκία ήθελε να το παίξει, δεν θέλει τους Αμερικάνους και έκαναν δολάρια. Δεν θέλει κανέναν, ρε μαλάκα, η Τουρκία. Αυτό είναι το θέμα. Αυτό δείχνει αστάθεια. Δεν μπορεί να μείνει. Δεν δείχνει αστάθεια, δείχνει άλλο πράγμα. Δείχνει ότι είναι ανεξάρτητη. Δεν είναι όμως. Δεν μπορεί να κάνει κουμάντο. Χαίστηκα όμως. Γιατί θέλει να δείξει διαφορετικό πράγμα από εμάς. Εμείς ξέρεις τι κάνουμε? Δείχνουμε ότι είμαστε κομπλέ, αλλά είμαστε για το μπούτσο. Είμαστε κομπλέ στη Δύση. Γιατί είμαστε κομπλέ? Γιατί κάνουμε αυτό που θέλει η Δύση. Δεν θέλουμε τη Ρωσία, δεν θέλουμε τη Δύση. Ωραία. Δεν λέμε έξω οι βάσεις του θανάτου που λέγαν παλιά ο Σιμίτης. Δεν ξέρω, ρε μαλάκα. Πού το ξέρω, σου λέω. Αυτή τη στιγμή. Εσύ είσαι με το Βαρουφάκι που βγήκε και είπε για τους τέτοιους. Ρε μαλάκα, τι βγήκε και είπε ο άλλος? Τι είπε κάτι καμένο, είπε πάρα πολύ, τι είχε πει. Μαλάκα, αυτός πρέπει να ήταν λίγο πιωμένος πριν βγει. Α, ναι, ότι καλά. Λέει είναι για ιερό λόγο. Ναι, μην το πεις. Καθαρίσανε, ρε μαλάκα. Τι λέει ο άνθρωπος? Έλεγε ότι ναι, όντως το έχει κάψει κύριο. Τι το είπε αυτό το πράγμα, όντως. Εν τω μεταξύ, αυτός δεν πιστεύει, ρε μαλάκα. Και είπε οι άλλοι το κάνουν για ιερόσκοπο. Δεν στέκει αυτό καθόλου που είπε. Γιατί είπε για. Εντάξει, αυτός ο άνθρωπος όμως ήθελε να πιστεύει. Οι άλλοι βγάλαν βίντεο να σφάζουν γυναίκες. Και αυτός λέει δεν ξέρω αν έγινε. Να σου πω κάτι τώρα. Αυτό όμως δεν θα έπρεπε κανένα να το σχολιάζει, γιατί είναι μια πράξη η οποία από μόνη της υποδηλώνει τρομοκρατία. Ναι. Δεν μπορείς την τρομοκρατία να πεις ότι δεν είναι τρομοκρατία επειδή έτσι γουστάρεις. Είναι σαν να πεις ότι οι δίδυμοι πύργοι
Δεν ήταν τρομοκρατικό επεισόδιο. Γιατί, ναι, όντως. Δηλαδή είναι ηλίθιο. Τόσοι άνθρωποι πεθάνανε. Εδώ Τι θα πεις ότι δεν είναι τρομοκρατία? Εδώ πρέπει να κλείσουμε, γιατί σε λίγο Κώστας θα πει για μασόνους. Μαλάκα, έχω πολλά για να πω για τους μασόνους. Στο επόμενο επεισόδιο, αν βάλετε 5 αστέρια, θα πούμε για τους μασόνους. 5 αστέρια, Κώστα, πες 5 αστέρια. Like, subscribe θέλουμε να κάνετε πρώτα απ' όλα.